Λοιπόν, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε με πολύ χαρά στη δεύτερη σχολή γονέων της αλυσίδας πολιτισμού Ιαννός και η σημερινή συνάντηση, όπως και η προηγούμενη, είναι μια ευκαιρία να ανταλλάξουμε γνώσεις και εμπειρίες που αφορούν τον πιο σημαντικό ρόλο της ζωής μας, το ρόλο του γονέα. Είμαστε λοιπόν εδώ να μάθουμε, να εμπνευστούμε, να δημιουργήσουμε ένα υποστηρικτικό περιβάλλον για όλους μας. Σας ευχαριστούμε και εγώ προσωπικά και η αλυσίδα πολιτισμού Ιαννός και ο κύριος Νίκος Καρατζάς, ο εμπνευστής αυτής της προσπάθειας, που ήρθε από την Αθήνα εδώ για να είναι μαζί μας. Σας ευχαριστούμε που είστε εδώ σε αυτό το χώρο που προάγει τον πολιτισμό αλλά και τη γνώση. Πριν ξεκινήσουμε, να κάνουμε και μία διάδραση. Ήθελα να κάνετε μια μικρή σκέψη και να σκεφτείτε, ενώ θα κουβεντιάζουμε, ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση που έχετε αντιμετωπίσει ως γονείς και να κρατήσετε αυτή τη για να δούμε αν στο τέλος θα βρείτε μέσα από αυτή τη διαδικασία και τον κόπο που κάνατε για να έρθετε εδώ, να βρείτε την απάντηση. Σήμερα είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, διπλά χαρούμενος, παρά το ότι αυτή η εκδήλωση είναι εξ αναβολής, γιατί ο σημερινός μας καλεσμένος, θα μου επιτρέψεις να το πω αυτό, κύριε Νταφούλη, είχε ένα ατύχημα από μία αστοχία, η οποία τον οδήγησε στο χειρουργείο και γι' αυτό ανεβλήθηκε η πρώτη συνάντηση που είχαμε, αλλά είναι μεγάλη χαρά μου γιατί τον ξαναβρίσκω και τον ξανασυναντώ δυνατό και είναι μεγάλη και η προσωπική του θυσία την περίοδο της ανάρρωσης να είναι σήμερα εδώ μαζί μας. Κύριε Νταφούλη, πραγματικά σε ευχαριστώ. Είναι εξαιρετικός επιστήμονας, πολύτεκνος πατέρας, άρα ξέρει πολύ καλά τα θέματα των γονιών, έχει 4 υπέροχα παιδιά και είναι και εξαιρετικός άνθρωπος, που και αυτό για μένα είναι σημαντικό. Ως διευθυντής του παιδοψυχιατρικού τμήματος στο Ιπποκράτειο Νοσοκομείο Θεσσαλονίκης και διδάκτορας της Ιατρικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο κύριος Νταφούλης έχει αφιερώσει, θα μου επιτραπεί να πω όρος, τη ζωή του στην κατανόηση και την ψυχική υποστήριξη της ψυχικής υγείας των παιδιών μας. Η ομιλία του πιστεύω ότι σήμερα και η συζήτηση που θα κάνουμε θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε βαθύτερα τη σημασία της συναισθηματικής νοημοσύνης, της ενσυναίσθησης και της διαχείρισης των συγκρούσεων στην οικογένεια. Είμαι βέβαιος πως όλοι θα αποκομίσουμε πολύτιμες γνώσεις και πρακτικά εργαλεία. Είδαν αυτή την εκδήλωση και στην Πιερία και ήδη μας καλέσαν για 8 του Γενάρη να έρθουμε σε επαφή και με τον Όλυμπο, κύριε Καρατζά, μια και είστε οπαδός του Ολύμπου. Αγαπητέ κύριε Καρατζά, θα σε παρακαλούσα να πεις 2 λόγια στους... Δεν υπάρχει κανένας λόγος, τα λέτε τόσο ωραία. Καλά, σήκω λίγο να σε δούμε λίγο. Ευχαριστώ τον κύριο Νταφούλη που είναι εδώ σήμερα και θέλω να παρακολουθήσω με μεγάλο ενδιαφέρον και ως Ιαννός γονιός αυτή τη συζήτηση. Να μου επιτρέψεις να καλωσορίσω και τον φίλο μου, τον κύριο Γκροζούδη, τον ιδιοκτήτη του Αριστοτελείου Κολεγίου Θεσσαλονίκης, που μας κάνει αυτή την ιδιαίτερη τιμή, παρά το ότι έχει σήμερα συνάντηση γονέων, με ευνηδίασε με την παρουσία του εδώ. Ευχαριστούμε, κύριε Γκροζούδη. Πάμε κατευθείαν στην ουσία και στην κουβέντα μας. Η διαδικασία θα είναι η εξής. Θα κάνω εγώ μία μικρή κουβέντα εδώ, 20-25 λεπτά, μισή ώρα με τον κύριο Νταφούλη, να βάλουμε λίγο αυτά τα θέματα, σύντομες ερωτήσεις-απαντήσεις και μετά ο λόγος θα είναι σε εσάς ελεύθερα να απαντήσετε. Θα δεχόμαστε 2, 3, 4 ερωτήσεις, θα απαντάει συνολικά σε αυτές και θα πηγαίνουμε στην επόμενη ερώτηση. Τώρα, στις καθημερινές συγκρούσεις με τα παιδιά, ποιο είναι το πρώτο βήμα που προτείνεται να κάνει ένας γονέας ώστε να διαχειριστεί την κατάσταση χωρίς να κλιμακωθεί? Εγώ θα πω και μια προσωπική μου εμπειρία και καταγράφεται και ίσως με μαλώσουν τα παιδιά μου,
αλλά όταν ήταν στη Δευτέρα Λυκείου η κόρη μου και μάλλον μαζί της, ήρθε ο γιος μου που είχε 11 χρόνια διαφορά και μου λέει «Μπαμπά, μόλις αρχίσει ο καυγάς, σήκω φύγε 10 λεπτά και γύρνα και θα είναι εντελώς διαφορετικό το κλίμα». Αυτό πραγματικά με έσωσε. Δεν το είχα σκεφτεί γιατί εγώ απαντούσα και κλιμακωνόταν ακριβώς αυτή η κουβέντα. Και καταλήγαμε φυσικά, όχι στα 10 λεπτά, χρειαζόμασταν 3 μέρες μετά για να μπορέσουμε να επανασυνδεθούμε. Νομίζω είναι κατανοητό. Κύριε Ταφούλη. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Καρατάσιο. Φυσικά, πάνω απ' όλα τον χώρο τον καταπληκτικό της παιδικής αλυσίδας του Ιαννού, τον παιδικό Ιαννό. Μου αρέσει και ο όρος παιδικός. Είμαι λάτρης της παιδικότητας. Πιστεύω, ανεξάρτητα του αν πιστεύετε ή όχι, ότι γι' αυτό και ο Χριστός είπε ότι αν γίνετε σαν τα παιδιά, θα προχωρήσετε στη ζωή σας και θα σωθείτε όλοι σας, γιατί τα παιδιά είναι το μέλλον μας, η ζωή μας. Σχεδόν όλες οι συναισθηματικές μας επενδύσεις και λατρεύω τους ανθρώπους που κρατάνε μια παιδικότητα. Επίσης, μου αρέσει πολύ που στον κύκλο της ζωής, όπως το περιέγραψε και ο Έριξον στην ψυχοκοινωνική ανάπτυξη, ο διάσημος αυτός της δικής μας ειδικότητας, κύριε Καρατάσιο, λατρεύω που στα γερατιά ο άνθρωπος ξαναγίνεται και λίγο παιδί με άλλο τρόπο. Λοιπόν, όχι ότι η εφηβεία δεν είναι άσχημη. Στην εφηβεία τα παιδιά μας είναι έτσι. Η εφηβεία καμιά φορά είναι το θυελλώδες πέρασμα και εκεί αναφέρονται τις συγκρούσεις που λέτε. Κυρίως γιατί είναι μια φυσιολογική εξελικτική φάση που έχει μέσα της την επανάσταση. Και η εφηβεία έχει επανάσταση. Δεν το συζητάμε. Σπάνια θα δείτε εφηβείες ήρεμες ή θα δείτε σε δεύτερο στο χρόνο μια επανάσταση. Λοιπόν, ο όρος σύγκρουση προήρθε από τον Φρόιντ, τον πατέρα έτσι, της ψυχανάλυσης και της σύγχρονης ψυχιατρικής και αφορά και τον εσωτερικό μας εαυτό, αλλά και τις εξωτερικές μας σχέσεις. Σύγκρουση σημαίνει η διαπάλη κάποιων διαφορετικών ενστίκτων. Δηλαδή, εγώ θέλω να ικανοποιήσω τις αρχαίγονες ανάγκες μου, το εκείνο που έλεγε Φρόιντ, δηλαδή τις ανάγκες, παράδειγμα, γιατί διψώ, γιατί πεινώ, τις συναισθηματικές, τις σεξουαλικές, τις οποιασδήποτε ανάγκες, τις ανάγκες για διαπροσωπικές σχέσεις. Και υπάρχουν τα πρέπει, υπάρχει το υπερεγώ, υπάρχει η πραγματικότητα, το οποίο είναι το φυσικό μας όριο στο να ικανοποιούνται ή όχι οι συγκρούσεις μας. Αυτές είναι οι εσωτερικές συγκρούσεις. Φανταστείτε τώρα ότι εκτός από τις εσωτερικές συγκρούσεις, κύριε Καρατάσιο, έχουμε και τις εξωτερικές συγκρούσεις που περιγράψαμε, που είναι η σύγκρουση σε επίπεδο πλέον σχέσης, οι οποίες, ειδικά στην εφηβεία, είναι αναμενόμενες και θέλω έτσι να το τονίσω έτσι στους γονείς, σε όσους από εμάς είμαστε γονείς και έχουμε αυτή την ευλογία, διότι είναι, ακόμα και αν είδαμε στην περίοδο ειδικά του κορονοϊού και στη μετα-COVID περίοδο, αν είδαμε ένα συναίσθημα το οποίο κυριάρχησε, είναι ο θυμός. Θα περιμέναμε, λογικά βάσει της ψυχιατρικής, να κυριαρχήσει το άγχος για μια καινούργια νόσο η οποία είναι απειλητική για τη ζωή στον άνθρωπο και την κατάθλιψη. Αλλά αυτό που είδαμε περισσότερο είναι ο θυμός. Και αυτό μας έκανε μεγάλη εντύπωση, γιατί η σύγκρουση έχει πάντα θυμό. Το πρώτο λοιπόν που θα έλεγα ότι σε έναν γονέα είναι ότι αυτό που είπατε και από το παράδειγμα που θέσατε το προσωπικό, ποτέ ο θυμός δεν λύνεται με θυμό. Δηλαδή, εμείς βλέπουμε παιδιά με τους γονείς τους, τα οποία στα 5 λεπτά, αν αφήσουμε ελεύθερη τη συζήτηση, έχουν σχεδόν πλακωθεί μπροστά μας. Αυτό δείχνει τι γίνεται και στο σπίτι. Είναι πολύ απλά τα πράγματα. Και θυμός είναι η ανάγκη για υπερίσχυση, η ανάγκη να επικρατήσω, η ανάγκη να νικήσω, να υπερισχύσω. Ο γονέας λοιπόν στην εφηβεία οφείλει να αφήσει το παιδί να πάρει τον πρώτο ρόλο και πρέπει να έχει χαρίσματα για να επιλύσει τη σύγκρουση και να φτάσω έτσι στο τελευταίο που θα να πω. Να έχει χαρίσματα ενός είδους νοημοσύνης, το οποίο δεν είναι από τα είδη νοημοσύνης που μετράμε εμείς, παράδειγμα στην κλινική μου και στο τμήμα μου, τα εξωτερικά ιατρία στο Ιπποκράτιο, που είναι ο δείκτης νοημοσύνης που χρησιμοποιείται και σε συνεργασία με την εκπαίδευση τόσα χρόνια για τα διάφορα προβλήματα και δυσκολίες των παιδιών μας, που είναι η διαπροσωπική νοημοσύνη. Είναι ένα είδος νοημοσύνης, το οποίο αφορά την ικανότητα διαπροσωπικών σχέσεων. Γονέας που δεν έχει την ικανότητα διαπροσωπικών σχέσεων δεν θα πετύχει εύκολα με το παιδί του. Και αυτό σημαίνει, πρώτον,
Αυτοεπίγνωση, δηλαδή να ξέρει ο γονέας ποιος είναι ο ίδιος. Δεύτερον, επίλυση των δικών του συγκρούσεων και όχι προβολή των δικών του αναγκών ή συγκρούσεων στο παιδί του. Τρίτον, οργάνωση και πρόταση λύσεων στο παιδί. Πολλές φορές τα παιδιά μας, ακόμα και αν είναι έφηβοι και το παίζουν ότι τα ξέρουν όλα, αυτό που ζητάνε από εμάς εκείνη τη στιγμή, κύριε Καρατάσιο, στη σύγκρουση, είναι μία λύση. Και ξέρετε, μία έκφραση, ένα συναίσθημα, μία αγκαλιά μπορεί να είναι η λύση στο πρόβλημα. Άλλη μία ικανότητα διαπροσωπική είναι η ικανότητα της διαπραγμάτευσης, την οποία πάρα πολλοί γονείς δεν την έχουμε, γιατί δεν καταλαβαίνουμε ότι η σύγκρουση είναι ένας πόλεμος ουσιαστικά. Και στον πόλεμο, αυτός παίζει ένα κυρίαρχο ρόλο, όπως βλέπετε τους πολέμους τώρα και αυτά που συζητιούνται, και γενικότερα γεωπολιτικά. Ο πόλεμος θέλει μεσολαβητές, θέλει διαπραγματευτές. Και ο γονέας οφείλει να είναι διαπραγματευτής. Δεν μπορεί να αφήσω στο παιδί μου ή στο έφηβο να είναι ο διαπραγματευτής, διότι του ζητάω μια ικανότητα, η οποία είναι ικανότητα ενήλικα. Και δεν μπορώ να ζητάω από το παιδί μου ευθύνη όταν δεν διαπραγματεύεται. Και η ικανότητα των σχέσεων εξαρτάται και από τη δική μου ικανότητα, την οποία κουβαλάω, κύριε Καρατάσιο, από την παιδική μου ηλικία. Γιατί εγώ από την παιδική μου ηλικία ανήκα ή όχι σε οικογένεια, σε ομάδα, σε σχέση. Οι μεγάλοι ψυχαναλυτές, μέχρι και οι πατέρες εκκλησίας, οι μεγάλοι της ψυχιατρικής, έχουν πει ότι τα σπέρματα και τα πρώτα χρόνια ζωής είναι τα 7 πρώτα χρόνια που διαμορφώνουν την προσωπικότητα. Η οποία πώς ορίζεται? Το μοναδικό σύνολο διαθέσεων, τάσεων, επιθυμιών, αξιών, προσαρμογών, εμπειριών, αλλά η προσωπικότητα αλλάζει και με τα χρόνια. Και οφείλουμε να δεχόμαστε ότι ο άλλος άλλαξε προσωπικότητα. Και αυτό θα έλεγα ότι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κλειδί, να δεχόμαστε τις αλλαγές. Ακούγεται, παράδειγμα, τα τελευταία χρόνια ο σεβασμός στη διαφορετικότητα, στην αλλαγή. Αυτός ο σεβασμός δεν είναι τίποτα άλλο από το σεβασμό στο ίδιο μας το παιδί, το οποίο μπορεί να εμφανίζει κάτι το οποίο εμάς δεν μας αρέσει. Η ικανότητα λοιπόν των διαπροσωπικών σχέσεων, η δική μας, θα καθορίσει και την αντίδρασή μας. Και σίγουρα, επειδή δυστυχώς και τα τελευταία χρόνια και μετά την ψυχική ανθεκτικότητα της πανδημίας που έδειξαν τα παιδιά, είχαμε προβλέψει την έξαρση βίων ή επιθετικών συμπεριφορών, ο θυμός είναι το συναίσθημα που κυριαρχεί, αυτό κυριαρχεί και στις καθημερινές μας σχέσεις, και να θυμόμαστε ότι ο παντοδύναμος υποκινητής βίας είναι η προηγούμενη έκθεση σε βία. Συνέπως, το μόνο που μπορώ να πω είναι το ότι καμιά φορά έχει σημασία να μην κάνεις κάτι. Και το να μην κάνεις κάτι, σε μένα σε πρώτο επίπεδο, είναι ότι ποτέ δεν θα λύσω το θυμό με θυμό. Ευχαριστούμε ως εδώ, κύριε Νταφούλη. Θα μου επιτρέψετε πάλι να κάνω μια προσωπική αναφορά. Με ευνηδιάζει θετικά η παρουσία του Διευθυντή της Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Ανατολικής Θεσσαλονίκης, του κυρίου Κελεσίδη, παλιός γνώριμος και συνεργάτης και στα χρόνια της δικής μου θητείας, και κυρίως αγαπάω τον κύριο Κελεσίδη γιατί και αυτός, όπως είχα και εγώ, δεν μας ενδιέφερε πολύ το γραφειοκρατικό μέρος της διοίκησης της εκπαίδευσης, αλλά κυρίως μας ενδιέφεραν τα άλλα θέματα, τα σοβαρά. Και αν είδατε αυτή την κουβέντα που κάναμε εδώ, ήταν για να μου φέρουν εδώ το βιβλίο «Επίλυση συγκρούσεων και διαχείριση κρίσεων στο σχολείο και την τάξη». 120 σενάρια, μελέτες περίπτωσης και 210 δραστηριότητες. Πραγματικά ένα πάρα πολύ ωραίο βιβλίο, που μαζί με το βιβλίο του Γκόλεμαν, που είναι, νομίζω, ό,τι καλύτερο υπάρχει και το διδάσκω και εγώ στους φοιτητές μου στην Κύπρο. Αν θα ήθελε κάποιος να δει περισσότερα για τη συναισθηματική νοημοσύνη που θα συζητήσουμε στη συνέχεια, θα σας πρότεινα να τα πάρετε. Και μάλιστα, εφόσον είναι και εδώ ο κύριος Κελεσίδης, αν κάποιος ενδιαφέρεται, θα μπορούσε και να του το υπογράψει. Κύριε Κελεσίδη, ευχαριστούμε πολύ. Περιμένουμε να μας κάνετε και ερωτήσεις μετά. Τώρα, κύριε Νταφούλη, ποιοι είναι οι κύριοι παράγοντες που συνήθως προκαλούν αυτές τις συγκρούσεις μέσα στην οικογένεια, και εμείς γονείς είμαστε, ποια είναι τα συχνότερα λάθη που κάνουν οι γονείς όταν προσπαθούν να επιλύσουν αυτές τις συγκρούσεις με τα παιδιά? Να το πάμε λίγο πιο συγκεκριμένα. Λοιπόν, οι συγκρούσεις στην οικογένεια προέρχονται είτε από το ενδοοικογενειακό περιβάλλον, είτε απ' έξω. Είναι πάρα πολύ εύκολο να εντοπίσουμε από πού προέρχονται. Για παράδειγμα, ξεκινώντας πάλι από τα δύσκολα χρόνια που περάσαμε,
Οι περισσότερες συγκρούσεις που είδαμε ήταν οι συγκρούσεις οι οποίες, παρόλο που ενώθηκαν και πολλές οικογένειες, σε αρκετές οικογένειες υπήρξε παραπάνω καταγγελία τουλάχιστον ή σε πραγματικά περιστατικά ενδοοικογενειακής βίας. Εκεί σημαίνει ότι υπάρχουν άνθρωποι μεταξύ μας οι οποίοι είναι ψυχικά ασθενείς. Αυτοί μπορεί να είμαστε και εμείς οι γονείς και εκδηλώνουμε την ψυχική νόσο μέσα από την σύγκρουση στην οικογένεια. Πάντα οι άνθρωποι ξέρουμε από πού προέρχεται. Σπάνια είναι δύσκολο να βρούμε από πού ακριβώς προέρχεται ο θυμός, η βία, η σύγκρουση. Η σύγκρουση θα έρθει επίσης σε φυσιολογικές αναπτυξιακές περιόδους, όπως είπαμε, στην εφηβεία. Διότι θα υπάρχει διαπραγμάτευση τι ώρα θα γυρίσω απ' έξω, αν θα διαβάσω ή όχι, ποιο γονέα από τους δυο θα ακολουθήσω αν οι γονείς έχουν ένα επεισοδιακό διαζύγιο. Βάζουμε τα παιδιά παιχνίδια δικά μας, με συγχωρείτε για τη φράση, χρησιμοποιώντας τα ο ένας γονέας εναντίον του άλλου. Να σας πω, επειδή μιλάμε και με στατιστικά στοιχεία, ότι όταν ξεκίνησα το 1999 στο Ιπποκράτιο, την ειδικότητα είχαμε 2 με 3 καταγγελόμενες αναφερόμενες. Γιατί πάντα μιλάμε για αναφερόμενα και καταγγελόμενα. Όταν δεν είσαι μπροστά, δεν μιλάς για ένα γεγονός. Ούτε χαρακτηρίζεις ανθρώπους, ούτε, και διαφωνώ κάθετα με το ότι χαρακτηρίζουμε και ψυχικά τους ανθρώπους γύρω μας χωρίς να ξέρουμε. Είχαμε, που λέτε, μερικές κάτω από 10 αναφερόμενες, καταγγελόμενες σωματικές, σεξουαλικές κακοποιήσεις, παραμελήσεις ή λεκτικές κακομεταχειρήσεις, γιατί υπάρχει και αυτός ο όρος σήμερα. Τη συναισθηματική συλλεκτική κακομεταχείριση. Σήμερα είναι τόσες την εβδομάδα. Δεν πιστεύω ότι η κοινωνία μας είναι μια κοινωνία που παράγει 50 φορές παραπάνω σύγκρουση, η οποία μπορεί να φτάνει μέχρι και αυτά τα έσχατα σημεία. Τα περιστατικά είναι πάρα πολλά, οι εισαγγελικές εντολές και παραγγελίες προς αυτό είναι πάρα πολλές. Το πρώτο λοιπόν είναι η οικογένεια και υπάρχουν και συγκρούσεις οι οποίες έρχονται απ' έξω. Οι απ' έξω συγκρούσεις οφείλονται στο ότι παλιά, να σας πω την αλήθεια, δεν συμφωνούσα και εγώ πολύ με αυτό που έλεγαν οι γονείς, ότι ξέρεις, για όλα αυτά είναι οι παρέες. Αλλά όχι, πρέπει να πούμε την αλήθεια, ότι μετά την εφηβεία ειδικά, το βοηθητικό εγώ του εφήβου, δηλαδή το μπαστούνι του εφήβου στην προσωπικότητα, είναι η παρέα. Και η παρέα θα σε πάει. Ξέρετε, όλα τα όμορφα και όλα τα άσχημα γίνονται στις παρέες. Η παρέα θα σε πάει στο να γίνει και κάτι πολύ όμορφο και ειδικά και την περίοδο της πανδημίας είδαμε, ειδικά στα παιδιά μας που είχαν και αναπτυξιακές, μαθησιακές, σοβαρές δυσκολίες, είδαμε μια κοινωνική φιλαδελφία και αλληλεγγύη, αλλά με συγχωρείτε, είδαμε και εικόνες άλλες. Είδαμε εικόνες πολύ δύσκολες, οι οποίες αφορούν το ότι και όλα τα εγκλήματα ή τα συμμοριακά ή τα βία ή οι βίες συμπεριφορές γίνονται πάντα στην παρέα. Εσείς ξέρετε στο γήπεδο κανένα να πάει να πετάει μόνος του μολότοφ. Θα πας με την παρέα σου, γιατί η παρέα τι είναι σε αυτή την περίπτωση, είναι το συγχωρητικό εγώ. Δεν φαίνεσαι, κρύβεσαι πίσω από μια σέχτα, μια παρέα, μια ομάδα. Υπάρχει φοβερή ανάγκη στην εφηβεία να υπάρχουν οι ομάδες, άρα ακολουθείς. Και αυτό το βλέπουμε μάλιστα. Σε πάρα η αίσθηση του ανήκει. Μπράβο. Εκεί ήθελα να φτάσω. Ακριβώς. Γιατί ο έφηβος θέλει να απορρίψει και το γονέα του καμιά φορά. Και αυτό είναι συναισθηματική του ανάγκη, να βρει τον εαυτό του. Και αισθάνεται ότι ανήκει σε μια ομάδα. Η ομάδα αυτή υπάρχει και πιθανότητα να μην είναι η κατάλληλη. Δεν θα το πω ως άλοθη ότι εμείς οι γονείς σωστά, όταν δεν μας πάει κάτι καλά στη σύγκρουση, λέμε ότι φταίνει οι άλλοι. Αλλά από την κλινική μου εμπειρία μπορώ να σας πω ότι ναι, η παρέα διαδραματίζει ρόλο και θετικό και αρνητικό. Στον όρο ενδοσχολική βία εγώ δεν έχω σταθεί ποτέ. Έχω πει ότι τα σχολιά μας είναι, το πιστεύω με τα χρόνια, η βασική κοινωνικοποίηση των παιδιών μας. Δηλαδή, πραγματικά νομίζω ότι πάνω και από μάθηση το σχολείο για μένα, κύριε Καρτάσιο, είστε εμπειρότερος βέβαια, αλλά πώς το βλέπω από τη δική μου ειδικότητα, είναι κοινωνικοποίηση των παιδιών μας. Είναι το βασικό εργαλείο κοινωνικοποίησης. Το σχολείο, εγώ το λέω πάντοτε και συγγνώμη που σας διακόπτω, είναι γνώση και κοινωνικοποίηση. Αν ένα σχολείο προσφέρει μόνο γνώση, έχει αποτύχει. Αν προσφέρει μόνο κοινωνικοποίηση, έχει αποτύχει. Αν βρει τη χρυσή τομή ανάμεσα στη γνώση και την κοινωνικοποίηση, τότε εκπληρώνει τους στόχους του. Κύριε Κελεσίδη, φαντάζομαι θα συμφωνείτε. Συγγνώμη, κύριε Ταφούλη. Όχι καθόλου. Και στόχος μας είναι σε ένα πρόβλημα να κάνουμε αυτό που λέμε σε μια σύγκρουση μια λειτουργική ανάλυση συμπεριφοράς. Δηλαδή, όπως λένε οι ξένοι, who, why, what,
with whom worst, with whom best. Δηλαδή, τι ακριβώς συμβαίνει, ποιο ακριβώς είναι το πρόβλημα. Ξέρετε, για το παιδί δεν υπάρχει πρόβλημα, για το γονέα υπάρχει πρόβλημα. Αυτό είναι μια κεντρική σύγκρουση. Έρχεται το παιδί και ο γονέας, ο ένας σου λέει ότι υπάρχει πρόβλημα, ο άλλος σου λέει δεν υπάρχει. Κομπλέ. Για το σχολείο υπάρχει πρόβλημα, για το σπίτι δεν υπάρχει πρόβλημα. Ο γονέας δεν συμφωνεί με το σχολείο. Εκεί είναι το 90% που αντιμετωπίζουμε σήμερα. Και λέγαμε και πρέπει να λέμε αλήθειες. Το μεγάλο πρόβλημα είναι σήμερα οι γονείς. Αυτό εγώ θα το λέω και οι γονείς ας διαμαρτυρηθούν. Και είναι οι ξένοι θεωρητικοί έχουν πει και μας διδάσκουν και τα συμφωνήσω απόλυτα ότι πριν από τους ψυχολόγους και τους ψυχιάτρους, τα καλύτερα θεραπευτικά εργαλεία, σε εισαγωγικά τη φράση στο σχολείο, είναι η επαρκή σχέση ενός επαρκώς καλούς γονέα, που είναι ψυχιατρικός όρος, με έναν πολύ πετυχημένο και ενσυναισθητικό, γιατί θα μιλήσουμε για την αίσθηση, με έναν καθηγητή, με έναν δάσκαλο, ο οποίος θα είναι άνθρωπος ο οποίος καταλαβαίνει συναισθηματικά. Αυτό είναι το κλειδί της επιτυχίας και μετά έρχονται οι ψυχίατροι και οι ψυχολόγοι. Δεν είμαστε υπέρ της ψυχιατρικοποίησης της ζωής των παιδιών μας, ούτε στα σχολεία, ούτε πουθενά, ούτε στην κοινωνία. Έχουμε λοιπόν ένα πρόβλημα. Πρώτον, αν συμφωνούμε όλοι ποιο είναι το πρόβλημα. Γιατί η αρχή του ότι δεν το αντιμετωπίζουμε, δεν συμφωνούμε όλοι ότι υπάρχει πρόβλημα. Ο ένας σου λέει χτύπησε το παιδί, ο άλλος σου λέει δεν χτύπησε. Ξεκινάμε από εκεί, από τα βασικά. Το δεύτερο είναι γιατί έγινε. Πού έγινε. Πώς έγινε. Πώς αντέδρασε το παιδί. Πώς αντέδρασε ο συμμαθητής. Πώς αντέδρασε ο γονέας. Τι έγινε μετά. Και ξέρετε, εκεί θα βρούμε μεγάλες εκπλήξεις. Δέστε από τον εαυτό σας, δεν είναι τυχαίο με ποιον θυμώνετε, πότε θυμώνετε, γιατί θυμώνετε. Αν παράδειγμα ένας άνθρωπος θυμώνει με όλους, είναι απλά ένας θυμώδης χαρακτήρας. Θα δείτε όμως ότι δεν είναι τυχαίο και στις συγκρούσεις μας συνήθως επιλέγουμε τις συγκρούσεις. Και εκεί, βέβαια, οι μεγάλοι, οι ενήλικες, οφείλουμε να κάνουμε την υποχώρησή μας. Διότι οφείλουμε, για παράδειγμα, να δεχθούμε ότι τα παιδιά μας πολύ πιο εύκολα κάνουν αυτό που λέμε στην ψυχιατρική μετάθεση. Δηλαδή, τους φταίει κάτι άλλο και έρχονται στο σπίτι και ξεσπάνε στη μάνα, στο πατέρα, στο αδερφάκι. Αυτό λέγεται μετάθεση. Η προβολή δηλαδή σε ένα πιο αποδεκτό υποκατάστατο αυτού που συμβαίνει μέσα μου. Αυτό οφείλουμε να το δουλέψουμε, να το δούμε. Είπα ότι δεν θεωρώ απαραίτητα και τον ειδικό ψυχικής υγείας, αλλά όταν δούμε ότι αυτό εκφεύγει της πραγματικότητας ή έχουμε προβλήματα, ναι, πρέπει να κάνουμε και ψυχιατρική ή ψυχολογική υποστήριξη. Να προχωρήσουμε και να αλλάξω ενότητα, να πάμε πιο γρήγορα, ώστε να έχουμε το χρόνο για να μπουν στη συζήτηση και οι γονείς. Να περάσουμε στο δεύτερο θέμα μετά τη συγκρούση, που είναι η συναισθηματική νοημοσύνη. Να μας πείτε, κύριε Νταφούλη, 2-3 λόγια. Τι είναι αυτή η συναισθηματική νοημοσύνη και φαντάζομαι ότι είστε οπαδός του Γκόλεμαν. Είμαι. Και να το συνδέσουμε με το πρώτο μέρος και γιατί είναι τόσο σημαντική η συναισθηματική νοημοσύνη για την επίλυση των συγκρούσεων. Λοιπόν, όταν είχα αρχίσει την ψυχιατρική, μιλούσαμε όλοι για την νοημοσύνη όπως μετρέται από το WISC test, το 5 το σημερινό, το Wisconsin, και βρίσκει το δίκτυο νοημοσύνης. Με τα χρόνια κατάλαβα ότι αυτό είναι ένα δεύτερο είδος νοημοσύνη, διότι βλέπεις πανέξυπνους ανθρώπους να έχουν αποτύχει σε βασικούς τομείς της κοινωνικής τους ζωής. Ο λόγος είναι ότι τους λείπουν τα άλλα 3 είδη νοημοσύνης. Θα τα πω πολύ σύντομα. Το πρώτο είναι η ενδοπροσωπική νοημοσύνη, το οποίο σημαίνει το ακριβές πρότυπο εαυτού. Να ξέρεις ποιος είσαι. Τα παιδιά μας σήμερα δεν τα διδάσκουμε, ούτε εμείς οι ενήλικες ξέρουμε ποιοι είμαστε. Ας αναρωτηθείτε αν ξέρουμε ποιοι είμαστε. Το οποίο σημαίνει ποιοι είμαστε εσωτερικά, το υπαρξιακό νόημα, τα πλεονεκτήματά μας, τα μειονεκτήματά μας, οι δυνατότητές μας κτλ. Το δεύτερο είδος είναι η διαπροσωπική νοημοσύνη, δηλαδή η ικανότητα να καταλαβαίνουμε, να αντιλαμβανόμαστε τους άλλους, την πιθανή τους αντίδραση, τον τρόπο τους, την ερμηνεία των γεγονότων. Και το τρίτο φυσικά είναι και βασικό, είναι η κοινωνική συναισθηματική νοημοσύνη, που σημαίνει ότι δρώ ορθά σε κάθε ανθρώπινη σχέση. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όποιοι άνθρωποι όμως τα έχουν αυτά, είναι οι μόνοι, κύριε Κρατάς, οι οποίοι αξίζει να είναι ηγέτες. Δηλαδή, εγώ το πρώτο που θα ζητούσα από τον ηγέτη δεν είναι βιογραφικό. Είναι να έχει κοινωνική νοημοσύνη. Διότι η ηγετική προσωπικότητα είναι μόνο η προσωπικότητα η οποία καταλαβαίνει τις ανάγκες των άλλων. Παράδειγμα, δεν μπορεί να είσαι ένας πολιτικός άρχοντας ο οποίος δεν έχει κοινωνική ή συναισθηματική νοημοσύνη. Διότι δεν θα καταλάβεις ποτέ τις ανάγκες των πολιτών σου. Δεν θα μπεις ποτέ στη θέση του άλλου. Και τι είναι αυτό? Είναι πρώτα απ' όλα να γνωρίζεις τον εαυτό σου. Ξεκινάει πάντα από τον εαυτό, η αυτοεπίγνωση.
Μετά είναι η κοινωνική νοημοσύνη, είναι να ελέγχεις το συναίσθημά σου. Το συναίσθημα είναι η κίνηση, είναι η ζωή. Σήμερα προτιμούμε τον όρο διάθεση, το οποίο είναι η έσω έκφραση του συναισθήματος. Λέμε mood disorders και όχι affection, που είναι το συναίσθημα. Γιατί εγώ αυτή τη στιγμή μπορεί να φέρομαι χαρούμενος, αλλά από μέσα μου μπορεί να είμαι πάρα πολύ λυπημένος και να το καταλαβαίνουν μόνο ένας-δυο άνθρωποι. Οι κοινωνικά νοήμονες άνθρωποι είναι αυτοί οι οποίοι αντιλαμβάνονται το ότι μπορεί ο άλλος να είναι λυπημένος ενώ προς τα έξω χαίρεται. Η κοινωνική νοημοσύνη είναι να αντιλαμβάνομαι, να έχω και εγώ τον έλεγχο των συναισθημάτων, αλλά με αντιλαμβάνονται και οι άλλοι. Να έχω κίνητρο και κυρίως, και επιμένω, να αναγνωρίζω τα συναισθήματα των άλλων. Το πρόβλημα στη σχέση σήμερα και ο λόγος που δεν επιλύονται συγκρούσεις είναι ότι δεν αναγνωρίζουμε τα συναισθήματα των άλλων. Και επιμένω ότι όλες οι ηγετικές προσωπικότητες, στην υγεία, στην παιδεία, στην πολιτική, νομίζω ότι το μεγαλύτερο προσόν τους θα ήταν να είναι άνθρωποι με τεράστια κοινωνική νοημοσύνη. Θαυμάζω τους αγράμματους που έχουν τεράστια κοινωνική νοημοσύνη και γι' αυτό γίναν οι πιο πετυχημένοι γονείς. Αυτοί ήταν οι γονείς μας και οι παππούδες που ήταν οι Ολυμπιονίκες της καθημερινότητας. Αν πάμε λίγο πίσω, βέβαια οι κυρίες είναι νεότερες από εμάς, αλλά αν μελετήσουν λίγο τη ζωή των παππούδων τους, ακριβώς θα βρουν αυτά τα στοιχεία. Τώρα βέβαια τα παιδιά, όπως και να το κάνουμε κύριε Ταφούλη, εσείς το βλέπετε καθημερινά στο Ιπποκράτιο, ζουν μέσα στο στρες, σε ένα περιβάλλον που όπως είπατε και πριν περιέχει συγκρούσεις. Εμείς τώρα οι γονείς πώς μπορούμε να ενισχύσουμε αυτή τη συναισθηματική νοημοσύνη στην οποία αναφερθήκατε μέσα σε αυτό το περιβάλλον και αν μπορείτε, για να μην σας ξαναδιακόψω, να μας δώσετε και μερικά παραδείγματα από την καθημερινότητα όπως τα προσλαμβάνετε μέσα από τις συναντήσεις που έχετε στο Ιπποκράτιο, όπου οι γονείς μπορούν να ενισχύσουν τη συναισθηματική νοημοσύνη των παιδιών τους. Λοιπόν, από μικρή ηλικία, ναι. Ακριβώς, πολύ σωστά. Γιατί η συναισθηματική νοημοσύνη για να τη διδάξεις πρέπει να την έχεις εσύ ο ίδιος. Δεν διδάσκεις ποτέ κάτι που δεν έχεις εσύ. Το παιδί θα σε αντιγράψει μέσα και στον τρόπο που κάθεσαι, που μιλάς. Το έχουμε δει, είναι καταπληκτικό. Τα παιδιά είναι αντιγραφή ορθογραφία. Πολύ συχνά. Αλλά καμιά φορά θέλουν να αντιγράψουν και να ορθογραφήσουν ανάποδα, γιατί βλέπουν ανάποδα τους γονείς. Θαυμάζω μία φράση μιας διάσημης θεωρητικού της Λόρνα Γουίγκ για τον αυτισμό που έλεγε ότι οι άνθρωποι βασιζόμαστε για τη συμπεριφορά μας στην προσωπική ερμηνεία των γεγονότων. Ο καθένας από εμάς ερμηνεύει προσωπικά τα γεγονότα. Σας βλέπω, μου λέτε καλημέρα. Εγώ νομίζω ότι σχεδόν με βρίσατε και ο άλλος σας χαμογελάει γιατί θεωρεί ότι του φερθήκατε πάρα πολύ ωραία. Έχουμε πρόβλημα στο ότι ερμηνεύουμε με έναν δικό μας τρόπο την πραγματικότητα. Άρα ξεκινάμε από τον εαυτό μας. Το σωστό πρότυπο εαυτού στο παιδί είναι να διδάσκω εγώ. Ας πούμε, πολλά παιδιά δεν ζητάνε συγγνώμη, δεν λένε ευχαριστώ. Μα άμα δεν ζήτησα εγώ ποτέ συγγνώμη σε γονέα, από πού θα το μάθω? Από τα βιβλία. Ο γονέας είναι το πρότυπο το οποίο θα περάσει την κοινωνική. Το παράδειγμα. Η ομάδα, το δεύτερο, το οποίο ο γονέας μπορεί να παίξει ρόλο στην ομάδα. Το σχολείο, το οποίο θα διδάξει το μεγάλο αυτό αίσθημα της ενσυναίσθησης, για το οποίο έτσι γίνεται τόσος λόγος τα τελευταία χρόνια. Φυσικά να είμαστε σε επαφή ήδη με τα συναισθήματά μας. Πολύ συχνά μας κατηγορούν τα παιδιά μας ότι δεν ξέρεις τι σου γίνεται. Πίσω από το δεν ξέρεις τι σου γίνεται είναι ότι δεν αναγνωρίζεις τα δικά σου συναισθήματα. Ας πούμε, δεν καταλαβαίνω εγώ πόσο σημαντικό είναι ότι στο παιδί μου μπορεί να το ενοχλεί ότι του φωνάζω. Και αυτό οφείλεται στο ότι ειδικά μετά την περίοδο του κορονοϊού ήρθε μία νέα αίσθηση έτσι ατομικότητας και υπευθυνότητας η οποία αφορά τον εαυτό. Στραφήκαμε πολύ στον εαυτό μας, το οποίο είναι ένα βασικό λάθος, γιατί η ζωή είναι σχέση. Και το συναίσθημα είναι σχέση. Και φανταστείτε μια ζωή χωρίς συναισθήματα, δηλαδή μια ζωή νεκρή. Παρόλο το ότι τα πάθη συχνά νικάνε τη λογική, μην ξεχνάτε ότι την ιστορία τη διαμόρφωσαν τα πάθη και όχι η λογική. Η λογική είναι θαυμάσια, διότι είναι η διδασκαλία, παράδειγμα, στην επιστήμη μας. Είναι όλα αυτά τα οποία μας έμαθε στην ιατρική και ορκιζόμαστε στον Ιπποκράτη 400 χρόνια π.Χ. και τα οποία είναι αναλύωτα. Αλλά τα συναισθήματα και τα πάθη είναι αυτά τα οποία τελικά κυριάρχησαν στη ζωή μας. Δεν πειράζει και να υπάρχουν συγκρούσεις και εκδράσεις. Σημασία έχει να έχεις τρόπο να τις αντιμετωπίζεις.
Και θαυμάζω τους γονείς που επί πολλά χρόνια μπορεί να αντέξουν και μια επιθετική συμπεριφορά από το παιδί. Ή και το παιδί που έχω δει να ανέχεται γονείς οι οποίοι δεν αξίζουμε να είμαστε γονείς. Συγγνώμη, αλλά οφείλω να το πω και αυτό, γιατί το έχω δει στην κλινική πρακτική μας και το εκδηλώνουν με το ακριβώς αντίθετο. Δηλαδή, ενώ περιμένεις ότι ένα παιδί θα βιώσει βία ή θα βιώσει παραμέληση από το σπίτι του και θα παραμελήσει το ίδιο, να βλέπεις ένα παιδί το οποίο βιώνει βία και το ίδιο να γίνει ένας ευγενέστατος, ορότατος άνθρωπος. Η αντίδραση με το αντίθετο είναι πάρα πολύ συνηθισμένη. Και συγκρατούν και τους γονείς πολλές φορές τα παιδιά. Ακριβώς. Και βλέπεις παιδιά να συγκρατούν τη σχέση. Αυτό εμένα με εκπλήσει. Δηλαδή να βλέπεις το παιδί, το οποίο μας το φέρνουν εμάς ότι είχε πρόβλημα, να είναι πολύ καλύτερο από τους γονείς. Και για να φανταστείτε αυτό που ο κ. Κρατάς, πώς συχνά φταίμε οι γονείς, να σου πω έτσι ένα ευτράπελο, μας είχαν φέρει με εισαγγελική εντολή στην περίοδο έτσι, αυτή τη δύσκολη που ζήσαμε του κορονοϊού, μας είχαν φέρει κάποια παιδιά που αρνιόταν να φορέσουν στο σχολείο μάσκα. Έτσι. Και μας είχαν φέρει τα παιδιά να τα εξετάσουμε. Και φυσικά εμείς, προστατεύοντας, θεωρώ, και νομίζω σωστά τα δικαιώματα των παιδιών, αρνηθήκαμε και απαντήσαμε στις αρχές ότι όταν ένα παιδί φεύγει από το σπίτι του για να πάει σχολείο. Δεν μπορεί να μου φέρνεις το παιδί να εξετάσω αν είναι ψυχιατρικά καλά επειδή το παιδάκι δεν φόρεσε μάσκα. Ο μπαμπάς του και η μαμά του είναι υπεύθυνοι για να φορέσει μάσκα το παιδί. Να φέρεις το μπαμπά και τη μαμά και όχι το παιδί που θα τα πούνε με τους ψυχιάτρους ενηλίκων αν είναι ένα ψυχιατρικό θέμα. Επίσης να σας πω ότι ενώ μιλάμε για τα δικαιώματα των παιδιών και μια και είμαστε στον παιδικό ιονό, έχω μία μικρή θεωρία η οποία διαφοροποιείται λίγο με το τι γίνεται σήμερα. Επειδή όλοι μιλάνε για τα δικαιώματα των παιδιών, εγώ λίγο διαφωνώ γιατί πιστεύω ότι η κοινωνία μας προστατεύει πρώτα εμάς τους ενήλικες και λιγότερο τα παιδιά μας. Και θα σας το πω με ένα παράδειγμα. Ξέρετε ότι εγώ στο Ιπποκράτιο, αν δύο γονείς μαλώνουν και έχει, ας πούμε, ο ένας την πλήρη επιμέλεια, γιατί ο άλλος κρίθηκε ακατάλληλος, αλλά ο άλλος δεν έχει καταδικαστεί ακόμα για κάτι που καταγγέλλεται, ή δεν έχει χάσει τη γονική μέριμνα, δικαιούται ο γονέας, ο οποίος δεν έχει χάσει τη γονική μέριμνα, να μην επιτρέψει να εξεταστεί το παιδί του, παράδειγμα που είναι από το ψυχιατρό. Μεθαύριο και από παιδιάτρους και από παιδοχειρούς κτλ. Με ποιο δικαίωμα λοιπόν δίνεται το δικαίωμα στον ενήλικα να επεμβαίνει στα δικαιώματα ενός παιδιού, που είναι δικαίωμα ενός παιδιού η εξέταση και για ένα μαθησιακό θέμα, και για ένα συμπεριφορικό θέμα, για ένα οικογενειακό θέμα, για ένα συναισθηματικό θέμα. Άρα είμαστε μια κοινωνία η οποία εξυπηρετεί πολύ περισσότερο τα συμφέροντα ή τα δικαιώματα ημών των ενηλίκων. Και νομίζω ότι σε αυτό πρέπει να επαναπροσδιοριστούμε και να βάλουμε μπροστά τα δικαιώματα των παιδιών μας. Πολύ σωστό αυτό που είπατε, γιατί έπεσε στην αντίληψή μου, όχι, Βαγγέλη, στη δικιά σου διεύθυνση, αλλά σε μια άλλη διεύθυνση, ότι τρέχει τώρα ένα θέμα, το οποίο πραγματικά είναι να βγαίνεις από τα ρούχα σου. Ακριβώς γιατί στην πραγματικότητα και κατά τη δική μου γνώμη, και νομίζω έτσι είναι, καταπατώνται τα δικαιώματα του παιδιού. Τώρα, μιλήσαμε για τις συγκρούσεις, βάλαμε στη συζήτηση τη συναισθηματική νοημοσύνη και είπαμε πώς συμβάλλει στη διαχείριση των συγκρούσεων. Να πάμε και στην τρίτη ενότητα της σημερινής συνάντησης, που είναι η ενσυναίσθηση. Και αν, κύριε Νταφούλη, υπάρχουν συγκεκριμένες τεχνικές που μπορούν να βοηθήσουν τους γονείς να αναπτύξουν την ενσυναίσθηση στα παιδιά από μικρή ηλικία, αλλά και να επανέλθω στο ίδιο ερώτημα που έκανα για τη συναισθηματική νοημοσύνη, πώς η ενσυναίσθηση μπορεί να βοηθήσει στην επίλυση των συγκρούσεων. Λοιπόν, η ενσυναίσθηση είναι ένας όρος ο οποίος τα τελευταία χρόνια τον λέμε όλοι, ακούγεται πάρα πολύ και στα σχολεία, έχουν γίνει προγράμματα πάρα πολλά, πολλές συναντήσεις, πάρα πολλή ευαισθητοποίηση. Μιλάμε πολύ, αλλά όπως μιλάμε πολύ, να είμαστε ειλικρινείς, σημασία έχει να το εφαρμόζουμε. Άλλο να μιλάμε και άλλο να το εφαρμόζουμε. Λοιπόν, καταρχήν να εξηγήσουμε τι είναι αυτό. Στην ψυχιατρική υπήρχε όρος έμπαθη. Δεν είναι η εμπάθεια, είναι στα ελληνιστή η συναισθηματική αντιστοίχηση. Και ενσυναίσθηση είναι να μπαίνει στα παπούτσια του άλλου, να έρθει στη θέση του άλλου. Λοιπόν, αυτό μας λείπει. Και καταρχήν, ο μόνος τρόπος να το λύσεις αυτό είναι η δουλειά με τον εαυτό σου και η αυτοεπίγνωση, ο θάνατος του εγωισμού σου, διότι η ενσυναίσθηση
δεν γίνεται αν δεν αγαπάς. Άρα πρέπει να σταματήσεις να αγαπάς πάνω απ' όλα τον εαυτό σου και να βάζεις πάνω απ' όλα την ατομικότητα και το εγώ σου. Και ενσυναίσθηση σημαίνει επιτέλους να ακούσουμε τα παιδιά μας, ειδικά τους εφήβους μας, να ακούσουμε το σύζυγο, τη σύντροφο, τον δικό μας σταθμό, να ακούσουμε το δάσκαλο, τον καθηγητή, οι γονείς, να ακούσει φυσικά και ο δάσκαλος καθηγητής, γιατί δεν θα δαιμονοποιήσουμε ότι κάποιος φταίει σε κάθε περίπτωση, να ακούμε ένας τον άλλον, να μπαίνουμε στη θέση του άλλου. Είμαι φίλος και αγαπώ τον κύριο Καρατάσιο. Έχει ο κύριος Καρατάσιος ένα φίλο, μία φίλη, που εμένα δεν μου αρέσει, γιατί σε μια-δυο περιπτώσεις εγώ είδα ότι δεν φέρθηκε καλά. Τον αγαπώ, δεν θέλω να το πω. Και διαλέγω το ότι επειδή τον έχω πάρα πολύ ψηλά, μπαίνω στη θέση του και ξέρω ότι ο ίδιος ήταν μία συνεργάτης, ένας συνεργάτης του, ο οποίος μπορεί στη μεταξύ του σχέση να ήταν ένας θαυμάσιος, είτε άντρας ή γυναίκα, άνθρωπος και να τον βοήθησε. Αυτό σημαίνει υπέρβαση του εγώ. Φεύγεις από τον εαυτό σου, φεύγεις από τον έρθει σε σύγκρουση, φεύγεις από ένα συναίσθημα το οποίο είναι απαραίτητο μεν και είναι το νεύρο της ψυχής και είναι ο θυμός. Μπαίνεις λίγο στα παπούτσια του άλλου, μπαίνεις στη θέση του ότι ο κύριος Καρατάσιος, για κάποιο λόγο, ο φίλος μου ο Γιώργος, έχει μια πολύ καλή σχέση. Αντιλαμβάνεσαι ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είναι πολύ σημαντικός για τη δική του ζωή, αλλά μπορεί να μην φέρει και καλά σε μια άλλη περίπτωση. Μπαίνεις στη θέση, καταλαβαίνεις τον άλλον και έτσι τον καλείς ουσιαστικά κοντά σου. Γιατί αντιστοιχίζεσαι συναισθηματικά. Και αυτό να θυμόμαστε ότι δεν σημαίνει απαραίτητα μια, όπως λέει η ψυχιατρική, ουδετεροποίηση. Δηλαδή, η ψυχιατρική θέλει συχνά τον ψυχοθεραπευτή ουδέτερο. Στην παιδοψυχιατρική δεν το έχουμε αυτό. Στην παιδοψυχιατρική δεν έχουμε να έρθει το παιδί και να κάνει μια χειραψία. Μπορείς ένα παιδάκι το οποίο θα κλαίει μπροστά σου, φυσικά είναι να το αγκαλιάσεις. Έτσι. Δεν θα το συζητήσουμε αυτό. Και ενσυναίσθηση σημαίνει η ικανότητα τελικά να γνωρίζεις τα συναισθήματα του άλλου, να τον καταλαβαίνεις, να έρθεις στη θέση του και φυσικά έτσι θα λυθούν οι συγκρούσεις. Μην ξεχνάτε, και να τελειώσω με αυτό για να μην σας κουράζω, ότι όλα τα ψυχιατρικά ιατρία, το πρώτο που θα ακούσεις είναι ότι εμένα δεν με καταλάβαινε κανένας. Δεν με ένιωσε κανένας δεν ήταν δίπλα μου, δεν καταλάβαινε τα πραγματικά μου συναισθήματα. Και για μένα προσωπικά αυτό θα ήταν ένα κεντρικό στοίχημα ενός σύγχρονου σχολείου, μιας σύγχρονης οικογένειας, μιας σύγχρονης κοινωνίας. Αν μπορούμε, αυτό το οποίο τόσο ακούγεται και όλοι μιλούν γι' αυτό για την συναίσθηση, να το κάνουμε επιτέλους πράξη. Και πράξη σημαίνει να μπαίνουμε πραγματικά στη θέση του άλλου, να καταλαβαίνουμε τις ανάγκες, τα συναισθήματα και φυσικά η συνέχιση έχει πράγματι μόνο άνθρωπος με υψηλή συναισθηματική νοημοσύνη. Τώρα, κύριε Νταφούλη, μπορεί και να μην τα καταφέρνουμε σε αυτό το κομμάτι και άρα θα σκεφτόμαστε όλοι εδώ μέσα ποιοι είναι αυτοί οι μεγαλύτεροι κίνδυνοι που μπορεί να προκύψουν από τις ανεπίλητες συγκρούσεις μέσα στην οικογένεια και κυρίως έχουμε τη δυνατότητα να τις προλάβουμε. Και πώς μπορούμε εμείς οι γονείς να διαχειριστούμε τις δικές μας συναισθηματικές αντιδράσεις κατά τη διάρκεια μιας σύγκρουσης. Αυτό νομίζω είναι και αυτό πολύ σημαντικό. Ναι. Όσον αφορά τις δικές μας συναισθηματικές αντιδράσεις, όσοι από εμάς είμαστε ψυχικά διαταραγμένοι, δεν θα τις σταματήσουμε, κύριε Καρατάσιο, γιατί όπως ξέρετε και στο bullying και στον εκφοβισμό και στα εγκλήματα και στη βία που υπάρχει στην εποχή μας, όλα αφορούν γεγονότα τα οποία δεν είναι μεμονωμένα. Γι' αυτό και η κοινωνία μας είναι μια υποκριτική κοινωνία. Συχνά είμαστε πολύ υποκριτές, διότι λέμε παράδειγμα ότι έγινε αυτό και κανένας δεν ήξερε ότι ο τάδε ήταν τόσο εγκληματική φυσιογνωμία. Αυτό είναι ένα ψέμα. Γιατί πάντα και το bullying και η βία στην οικογένεια και η βία στο σχολείο δεν υπάρχει ποτέ μεμονωμένο γεγονός. Είναι μια εξορισμού επαναλαμβανόμενη συμπεριφορά. Όταν δεις λοιπόν επαναλαμβανόμενη συμπεριφορά, τι λύνεις? Είτε μέσα στην οικογένεια με όποιο τρόπο μπορείς, φυσικά και με υποχώρηση, με διαπραγμάτευση, με αυστηρή στάση όταν χρειάζεται, με αναζήτηση βοήθειας. Δεν είμαστε θεοί. Θα πάρουμε τη βοήθεια του δικού μας ανθρώπου. Με συνεργασία με σχολείο, αυτό το θεωρώ νούμερο 1, γιατί εκεί εμφανίζονται, εφόσον είναι και ο βασικός όρος κοινωνικοποίησης, η συμμετοχή στην σχολική και όχι μόνο την προσεγγραμματισμό, διδασκαλία και γνώση.
Και νομίζω ότι το κλειδί είναι οι άνθρωποι να ξαναγαπήσουμε ένας τον άλλον. Γιατί φοβάμαι πάρα πολύ ότι η αγάπη έχει λίγο παρεξηγηθεί και δεν καταλαβαίνουμε ότι η πραγματική αγάπη είναι το πραγματικό νιάξιμο, η πραγματική θυσία, ο πραγματικός θάνατος του εγώ, στην υπηρεσία, στην αυτοθυσία, στον αλτρουισμό, στη μετουσίωση, στη φιλαδελφία, στη λατρεία τελικά που δείχνεις στον άνθρωπο που αγαπάς. Οι άνθρωποι οι οποίοι έρχονται και οι οικογένειες που βλέπουμε, κατά 90% δεν αγαπιούνται. Ή κάποιος έχει σταματήσει να αγαπά ή δεν αγαπά όσο τουλάχιστον θα ανέμενε, γιατί ματαιώνονται οι προσδοκίες του άλλου. Γι' αυτό προκύπτουν οι συγκρούσεις, γι' αυτό δεν επιλύονται οι συγκρούσεις και γιατί μπαίνει αυτό το καταραμένο το εγώ, το οποίο είναι ότι όχι το εγώ όσον αφορά την ψυχιατρική που είναι. Είστε αισιόδοξος πάντως για αυτό το θέμα, γιατί και πριν από την εκδήλωση τα ίδια μου λέγατε πάλι, ότι αυτό που νομίζουμε ότι είναι ισχυρή αγάπη, εν τέλει δεν είναι αγάπη και είναι κάτι άλλο. Ναι, δεν είμαι απεσιόδοξος. Με τρομάζει λίγο. Δεν είμαι απεσιόδοξος. Πιστεύω απλά ότι το έχουμε λίγο χάσει. Δεν είμαι καθόλου απεσιόδοξος. Πιστεύω ότι πρέπει λίγο να το ξαναβρούμε αυτό. Αυτή είναι η γνώμη. Μία ερώτηση ακόμη και μετά θα περάσουμε στο... Τα πάντα είναι επικοινωνία. Και αυτό που κάνουμε σήμερα εδώ, κυρία Καρατζά, είναι επικοινωνία. Άρα θα πρέπει να μας πείτε δύο λόγια και τι ρόλο παίζει η επικοινωνία στη διαχείριση των συγκρούσεων και πώς οι γονείς εν τέλει, να κλείσουμε με αυτό το πρώτο μέρος, μπορούν να βελτιώσουν την επικοινωνία τους με τα παιδιά τους. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Η επικοινωνία είναι λεκτική, αλλά είναι και εξολεκτική. Δίνουμε μεγαλύτερη σημασία στη λεκτική επικοινωνία, που είναι να μιλάω, να ακούω. Οι έφηβοι ειδικά συχνά παραπονιούνται ότι δεν τους ακούμε. Δεν θέλω να μας μιλήσουν οι άλλοι. Αναλύσαμε πάρα πολύ αυτό την προηγούμενη φορά στους παράγοντες. Μπράβο, ναι. Και είπαμε ότι είναι οι οικογενειακοί, είπαμε είναι οι σχολικοί παράγοντες, οι κοινωνικοί παράγοντες. Η αστυνομικός ήταν εδώ, έτσι συμφωνούμε. Και βάλαμε και κάποιους άλλους παράγοντες. Συγγνώμη που σας διέκοψα, αλλά πληρώστε. Βεβαίως. Και πιστεύω ότι κλειδί είναι, τουλάχιστον για μας τους γονείς, να μπορέσουμε να έχουμε την ικανότητα να ακούμε. Έλεγε ένας μεγάλος σοφός ότι έχεις δει, λέει, άνθρωπο να μην ακούει συμβουλές, πρόσεξε, θα τον δεις σύντομα πλανεμένο. Δεν ακούμε συμβουλές, δεν δέχεται το εγώ μας τη γνώμη του άλλου, δεν καταλαβαίνουμε, δεν ακούμε. Άρα όποιος δεν ακούει, δεν συμμετέχει σε μια συμμετοχική διαδικασία. Στη ζωή θα μάθεις και από τον αγράμματο και από το μικρό παιδί. Έχω διδαχθεί πάρα πολλά από παιδάκια τα οποία δεν μιλάνε, με διάφορα νοσήματα και διαταραχές, από την εξολεκτική επικοινωνία. Πιστεύω πάρα πολύ στην αξία της μίμησης, του χαμόγελου, του τρόπου που θα δείξεις εξολεκτικά με τις χειρονομίες αυτό που κάνεις και θεωρώ ότι ενισχύοντας όλους τους τρόπους επικοινωνίας, λεκτικής και εξολεκτικής, εμένα μου αρέσουν πολύ γονείς που δεν θα κάνουν παρατήρηση και με ένα βλέμμα τους θα περάσουν αυτό το όμορφο ή ακόμα και το αυστηρό στο παιδί τους. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτού του είδους επικοινωνία. Παρόλο που είμαι άνθρωπος που μιλάω και εγώ δυστυχώς αρκετά, θα μου άρεσε να μιλούσα λιγότερο. Αυτό. Ευχαριστούμε, κυρία Νταφούλη, για αυτό το πρώτο μέρος. Θα σας παρακαλέσω να σκεφτείτε, θα σας δώσω το λόγο, θα μου επιτρέψετε κατ' εξαίρεση, αν θέλει ο Διευθυντής Εκπαίδευσης να μας πει δύο λόγια, να πείτε κάτι. Το μικρόφωνο το έχουμε εδώ. Καλησπέρα και από μένα. Να πω ότι κάθε φορά που ακούω τον κύριο Νταφούλη, μαγεύομαι, αλλά παράλληλα εκείνη την ώρα αναπολώ όλα αυτά τα οποία μας συμβαίνουν καθημερινά και τα βάζω σε μια τάξη και ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Νταφούλη. Εμένα με ενθουσίασε αυτό που είπατε, ότι πολλές φορές όλοι μας αγωνιζόμαστε για τα δικαιώματα του παιδιού. Για τις ανάγκες βάζουμε ότι ο καθένας το στηρίζει περισσότερο. Στην πραγματικότητα είναι ακριβώς τα δικά μας, το δικό μας εγώ θέλουμε να περάσουμε. Το βλέπουμε αυτό καθημερινά στα σχολεία και με λυπεί πάρα πολύ, γιατί έχουμε παιδιά τα οποία δεν εγγράφονται στο σχολείο, γιατί οι γονείς δεν υπογράφουν και οι δύο
διαφωνούν στο που θα γραφτεί, γιατί ο καθένας λέει ότι στηρίζει το δικαίωμα του παιδιού να φοιτήσει σε αυτό το σχολείο ή στο άλλο σχολείο. Κανένας δεν λέει ότι το δικαίωμα του παιδιού είναι να πάει σχολείο. Επίσης, ένα άλλο θέμα το οποίο το βλέπω και θέλω εδώ να μας βοηθήσετε τι θα κάνουμε. Στις περισσότερες φορές, το τελευταίο διάστημα, αυξάνονται, τώρα περάσαμε και πάρα πολλά βέβαια, αυξάνονται στα σχολεία παιδιά με συμπεριφορές οι οποίες είναι ανεπιθύμητες ή επιθετικές. Παραβατικές συμπεριφορές. Θα έλεγα στη μικρότερη τάξη είναι ανεπιθύμητες, επιθετικές. Παραβατικές ίσως θα το πούμε σε λίγο μεγαλύτερα παιδιά. Αλλά όταν μιλήσουμε με το γονέα δεν το αποδέχεται με τίποτα, γιατί πάντοτε βάζει ότι κάποιος τον ενόχλησε για να το κάνει αυτό. Κάτι τον ενόχλησε, άρα δεν υπάρχει, φταίει κάποιος άλλος, αυτό που είπατε. Αλλά 9 στις 10 φορές, όταν τα πράγματα φτάσουν σε παραβατικές συμπεριφορές, ζητάμε τη βοήθεια της οργανωμένης πολιτείας μέσω της εισαγγελίας και σε όλες τις περιπτώσεις που έχει πάει με υποχρεωτική για να εξεταστεί, διαπιστώνει σοβαρά είτε ψυχολογικά είτε ψυχιατρικά προβλήματα. Εδώ θέλω λίγο να δούμε πώς μπορούμε αυτό να το προλάβουμε, να μην φτάνουν τα παιδιά 9-10 χρονών, να μην μπορούν να συμπεριφερθούν σε κανέναν, να γίνονται ανεπιθύμητα γιατί τους λείπουν αυτές οι κοινωνικές δεξιότητες ένταξης σε μια παρέα, να δημιουργήσουν φίλους. Πώς μπορούμε αυτό να το προλάβουμε? Ευχαριστώ. Έχετε δίκιο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Διατσίδη. Ακριβώς έτσι είναι τα πράγματα. Μακάρι να μην επενέβαινε η εισαγγελία απαραίτητα σε κάθε τέτοια περίπτωση. Εξυπηρετούνται πράγματι τα συμφέροντα πολύ περισσότερο των γονέων και όχι των παιδιών και τα δικαιώματα. Και όπως όλα στην ιατρική, η θεραπεία είναι η πρόληψη, δηλαδή να προλάβεις κάτι στην αρχή. Όταν το βλέπετε, συνήθως έχει προχωρήσει το πράγμα και έχει περάσει από όλους τους φραγμούς που θεωρητικά υπήρχαν και έχει εγκατασταθεί αυτή η συμπεριφορά και η αποδοκιμασία, το λάθος, η αιμονή, ό,τι υπάρχει, όταν το αντιμετωπίσεις από την αρχή, τότε συνήθως θεραπεύεται. Το σημαντικό θα ήταν από την αρχή. Μακάρι να υπήρχε η δυνατότητα στο νομοθέτη το σχολείο να είχε μια περισσότερη αυτονομία και να μπορούσε το ίδιο να αυτοδιαχειριστεί όλες αυτές τις περιπτώσεις. Και ξεκινάει αυτό από το ότι άλλαξε λίγο το συλλογικό ασυνείδητο. Και αυτό είναι που και εμένα με στεναχωρεί, γιατί συλλογικό ασυνείδητο κάποτε έλεγε ότι είναι κακό να κλέβεις ή είναι κακό να σκοτώνεις. Και σήμερα υπάρχουν θρησκείες οι οποίες λένε να σκοτώσεις ή δεν πειράζει και τον περισσότερο κόσμο να κλέψεις, παράδειγμα. Το οποίο είναι κάτι το οποίο και στην παιδική ηλικία το βιώνουν τα παιδιά σε ένα βιασμό της προσωπικότητάς τους, άμα τους κλέψει κάποιος. Επειδή δεν βαφτίζουμε λοιπόν τις συμπεριφορές, επειδή φοβόμαστε, έχουμε ένα αδύναμο υπερεγώ σαν κοινωνία. Είμαστε αδύναμοι και οι γονείς και οι εκπαιδευτικοί. Είμαστε αδύναμοι. Αν γίνουμε πιο δυνατοί σαν προσωπικότητες και βαφτίζουμε το ηθικό, το δίκαιο, το άδικο, το όμορφο, το άσχημο, τότε τα πράγματα θα πάνε καλύτερα. Δυστυχώς δεν το κάνουμε αυτό και όταν έχουν περάσει φραγμοί, τότε τα πράγματα είναι δύσκολα. Πιστεύω ότι η μόνη λίστα ήταν από την αρχή και μακάρι το νέο συλλογικό ασυνείδητο να ήταν όμοιο με κάποιο κάπως παλιότερο, το οποίο λέγει ότι παράδειγμα σέβομαι το δάσκαλο, το οποίο σημαίνει ότι θα δεχθώ ότι και το παιδί μου έκανε κάτι και όχι απαραίτητο ότι φταίνε όλα τα άλλα παιδιά. Και όταν έχουν διδαχθεί τα παιδιά έτσι, ακούμε και το εκπληκτικό στην ηλικία της τρίτης δημοτικού που εμένα μου κάνει εντύπωση, γιατί από νωρίς έρχονται πλέον τα προβλήματα, ότι αν δώσουμε τους μαθητές μου να πλακώνονται, εγώ δεν θα μιλήσω. Δεν περιμένεις από ένα παιδάκι τρίτης δημοτικού να σου πει δεν θα μιλήσω. Αυτό το διδάχθηκε από τους γονείς και είναι εκπαίδευση. Άρα έχει ήδη εκπαιδευτεί σε κάτι το οποίο είναι ανεπίτρεπτο κοινωνικά. Γιατί αν είμαστε μια κοινωνία στην οποία δεν μιλάμε όταν βλέπουμε να βιάζονται, να τρομοκρατούνται, να υπάρχουν αυταρχικές, απαράδεκτες συμπεριφορές, δεν ονοματίζουμε το σωστό, το άδικο. Έχουμε αποτύχει. Και φυσικά και εδώ το σχολείο θα παίξει το ρόλο του. Αλλά δεν φτάνει μόνο. Αρχίζουν από το σπίτι και το σχολείο έρχεται ως το απαραίτητο κοινωνικό συμπλήρωμα, άνευ του οποίου δεν υπάρχει εξέλιξη. Χωρίς σχολείο, μην ξεχνάτε ότι τα παιδιά μας
θα μέναν σε ένα νοητικό επίπεδο χαμηλό. Τα παιδιά, επειδή πάνε σχολείο, προοδεύουν και φτάνουν στο σημείο. Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι ένα παιδί πρώτης δημοτικού διαβάζει και προσπαθεί να συνδέσει τα άρθρα? Και ένα παιδί τρίτης λυκείου μπορεί να διαβάσει και να μάθει 180 σελίδες για να δώσει ένα μάθημα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι έχει ένα μυαλό που αναπτύσσεται. Οι άνθρωποι είμαστε γεννημένοι για ανάπτυξη. Εμείς την φέρνουμε την. Ευχαριστούμε. Ο λόγος είναι σε εσάς. Δεν έχουμε ερωτήσεις σήμερα. Την άλλη φορά είχαμε πληθώρα ερωτήσεων. Να πάρουμε τις 3-4 πρώτες. Μπορείτε να συγγνώμετε. Ναι. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις τοποθετήσεις. Είστε εξαιρετικός όπως πάντα. Θέλω να πω, εγώ από τη δική μου τη δουλειά, από την υπηρεσία μου, υλοποιούμε μια δράση ενημέρωσης των παιδιών στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση από την ελληνική αστυνομία. Και θέλω να πω 2 περιστατικά που είχαμε χθες, για να τοποθετηθείτε κι εσείς, αφορά και όλους μας ως γονείς. Πάνω στη συζήτηση για το θυμό με τα παιδιά σε ένα σχολείο, ένα κοριτσάκι μας δήλωσε ότι όταν θυμώνει, τις έχουν μάθει οι γονείς της να πηγαίνει στο δωμάτιό της να κλειστεί και να χτυπάει τα κουκλάκια της. Το ένα περιστατικό είναι αυτό και θα θέλαμε λίγο τη δική σας επιστημονικά τοποθέτηση. Και ένα άλλο είναι μία από τις πολλές εκπαιδευτικούς σε ένα άλλο σχολείο. Ο τρόπος για να μαζέψει τα παιδιά ήταν να φωνάζει πάρα πολύ άσχημα, ενώ όλοι οι άλλοι τα βάζαν σε τάξη με έναν διαφορετικό τρόπο. Είχα ένα δίπλα μου που με ρωτούσε κάποια πράγματα και τρόμαξε προς στιγμήν και μου λέει πρέπει να φύγω και έτσι το κατάλαβα. Και εγώ λέω γιατί λέω έλα να τελειώσουμε την κουβέντα. Όχι, λέει, τώρα φωνάζει η κυρία και κατάλαβα ότι είναι αυτή η κυρία που φώναζε υπερβολικά και της λέω έτσι φωνάζει πάντα και μου λέει ναι, αλλά είναι για το καλό μας. Οπότε το παιδί είχε διδαχτεί ότι αυτές οι υπερβολικές φωνές, τα ουλιαχτά θα έλεγα, γιατί ήταν και τα μάτια της και οι φωνές άσχημες. Το παιδί το δικαιολόγησε αμέσως ότι είναι για το καλό μας. Το είχε μάθει δηλαδή αυτό, ότι γίνεται αυτό. Αν θέλετε έτσι να τοποθετηθείτε, ευχαριστούμε πολύ. Η κυρία είδα πίσω από την κυρία, από την Βασιλική. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή το όμορφο απόγευμα. Εμείς οι νέοι γονείς έχουμε μπερδευτεί πάρα πολύ με την αναδρομή στο παρελθόν και στο τώρα. Δηλαδή, πολλοί μας λένε μη φωνάξτε το παιδί. Και κάποιοι λένε γιατί εμείς δεν μεγαλώσαμε με τη φωνή. Δεν επιθαρχήσαμε, δεν μας νουθέτησαν με αυτόν τον τρόπο. Όχι, λέει, δεν κάνει να φωνάξει το παιδί τώρα πια. Αυτή είναι η νέα τάση. Έτσι λέει πλέον η ψυχολογία. Πρέπει να βρεις άλλους τρόπους. Ενεργητική ακρόαση, να πέσει στο επίπεδο του παιδιού. Μιλάμε με άλλους όρους πια. Κι όμως, πριν λίγο παραδεχθήκατε ότι η παλιά στόφα ανθρώπων γαλούχησε καλύτερους ενήλικες ενδεχομένως στη σημερινή εποχή. Αυτό θα ήθελα να σχολιάσω πάνω σε αυτό, γιατί είμαστε δηλώνω μπερδεμένοι. Τηρουμένων των αναλογιών. Άλλη ερώτηση. Δώστε και την τρίτη ερώτηση στην κυρία πίσω. Θα δώσετε μετά τις απαντήσεις και θα πάμε σε δεύτερο κύκλο ερωτήσεων. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ για την τοποθέτηση μέχρι τώρα. Θα ήθελα λίγο να μιλήσουμε για τις συγκρούσεις στην εφηβεία σε σχέση με το κινητό. Και κατά πόσο θα έπρεπε να είναι αυστηρά τα όρια ή όχι τόσο αυστηρά και με ποιους τρόπους. Ωραία. Μια και μιλάτε για τα όρια, σας λέω ότι αν συμφωνήσει και ο κύριος Καρατζάς, γιατί ο κύκλος των εκδηλώσεων αυτών κλείνει στις 11 Δεκεμβρίου για το 2024 με τον κύριο Σιώμο, ο οποίος είναι ο γκουρού στα θέματα του διαδικτύου. Στις 15 περίπου Δεκεμβρίου, πότε πέφτει Τετάρτη, θα έχουμε τη σχολική ψυχολόγο, την κυρία Μιλούση, την οποία μας την παραχωρεί ο κύριος Γκροζούδης, μια και μεταξύ των άλλων δραστηριοτήτων που κάνει, είναι και για 25 χρόνια η ψυχολόγος του σχολείου, με θέμα «Σου βάζω όρια γιατί σ' αγαπώ». Κύριε Καρατζά, περιμένουμε την θετική ανταπόκριση. Λοιπόν, ναι, να κάνω κάποια σχόλια.
Ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ερωτήσεις. Λοιπόν, όσον αφορά τις παρεμβάσεις της ελληνικής αστυνομίας στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση που είπε η συνάδελφος, λοιπόν, ο θυμός έχει 3 μοντέλα αντιμετώπισης. Το παθητικό, το οποίο κανένας γονέας δεν το θέλει. Δεν θέλει το παιδί του να τρώει ξύλο αδιαμαρτύρητα. Σωστό. Το ενεργητικό, που είναι δώσε μπουνιά γιατί σου δώσαν. Μέγα λάθος. Μέγα λάθος, διότι δημιουργεί μια κοινωνία οφθαλμών αντί οφθαλμού και φτάνουμε στο ότι σκοτώνω γιατί με σκότωσαν. Δεν είναι λύση, γιατί ποτέ δεν είναι λύση, δέρνω γιατί με έδιναν. Και το αυτοϊποστηρικτικό, το οποίο υποστηρίζουμε εμείς, το οποίο είναι ότι διεκδικώ τα δικαιώματά μου με όποιο τρόπο, συμβουλευόμενος, αναζητώντας βοήθεια, με όλους τους τρόπους, ακόμα και αν μου έχει πει ο μπαμπάς και η μαμά μου ότι ο καθηγητής ή ο δάσκαλος δεν θα κάνουν τίποτα, δεν βρίσκει λύση στο σχολείο, είμαι ο αδικημένος, και αρχίζει μια γενικότερη έννοια ενός μύθου. Λοιπόν, στα περιστατικά, το να κλειστεί ένα παιδί και όπως δεν χτυπάει τα κουκλάκια, στο θυμό κάποιες φορές έχει βρεθεί ότι η απομόνωση βοηθάει. Μας βοηθάει, γιατί αν απομονωθείς δεν έχεις. Θυμό σημαίνει επίθεση άτομα ή αντικείμενα. Στα αντικείμενα δεν μας ενδιαφέρει, εκτός αν σπάσει πολλά κρυστάλλινα είδη του σπιτιού και διαμαρτυρηθεί η μαμά, αλλά μας ενδιαφέρει κυρίως στα άτομα. Η λεκτική, η σωματική βία, που είναι καταδικαστέα. Ναι, η απομόνωση βοηθάει, αλλά όχι σε κάθε περίπτωση και όχι φυσικά και να κλειδώνεται το παιδί, Η απομόνωση βοηθάει και εμάς όμως. Όταν θυμώνουμε, είναι πολύ ωραίο να περιμένουμε στο 2, 3, 5, 10 λεπτά, γιατί και ο θυμός έχει στάδια και δεν διαρκεί μέρες. Στο παιδί το οποίο τρόμαζε από τη φωνή της δασκάλας, ναι, μια δασκάλα μπορεί μέχρι και με τη φωνή της ένας δάσκαλος να επιβληθεί ή να θυμώσει ή να εκνευρίσει ή να είναι γνωστή. Κάθε άποψη έχει τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά του. Αλλά μπορείτε να ακούσετε και αυτό το εκπληκτικό που ακούσατε, ότι μας θύμωσε, αλλά είναι για το καλό μας. Ναι, θα τα ακούσετε. Όπως επίσης θα ακούσετε και παιδί σε μια εποχή που η σωματική τιμωρία πριν 40 χρόνια, μην ξεχνάτε, ήταν αποδεκτή μέθοδος τιμωρίας στην Ελλάδα από ένα 70% των γονέων. Σήμερα είναι απαγορευτικός όρος και μάλιστα υπάρχουν και αρκετές μέχρι και ψεύτικες καταγγελίες δήθεν σωματικής κακοποίησης, οι οποίες δεν υπάρχουν. Γιατί φανταστείτε, σας είπα, να είναι αληθινά τα στοιχεία που έχουμε, ότι αυξήθηκε τόσο πολύ η βία και ο θυμός και η επιθετικότητα στην Ελλάδα. Ναι, θα ακούσετε, ειδικά στις μικρές ηλικίες, θα ακούσετε ότι και η σκληρή μαμά είναι για το καλό μου. Ναι, είναι αντίδραση του παιδιού, η οποία δεν είναι παθολογική. Τώρα, για την σκέψη για τους νέους γονείς, για το παραδείγμα τώρα, δεν στεκόμαστε απαραίτητα στο παρελθόν. Φυσικά και η σύγχρονη ώρα ενεργητική ακρόαση, καταλαβαίνουμε τους άλλους ενσυναίσθηση που τώρα ακούγονται, δεν ακούγονταν πριν 30 χρόνια ενσυναίσθηση, αλλά όλοι είχαν παραπάνω ενσυναίσθηση πριν 30 χρόνια. Ισχύει αυτό. Γιατί πριν 30 χρόνια δεν είχαμε 50 αιτήσεις κάθε Σεπτέμβριο. Έχω φοβία στο δάσκαλο, δώσε μου χαρτί παιδοψυχιατρικό, ότι επειδή ο δάσκαλος, το οποίο εγώ δεν τον ξέρω καν, δεν τον γνωρίζω. Δώσε μου χαρτί, γιατρέ, να μην πάει το παιδί μου, γιατί δεν θέλω αυτό το δάσκαλο. Δεν το είχαμε. Άρα, μάλλον, ήταν οι σχέσεις λίγο ομαλότερες ή καλύτερες. Οι σημερινοί γονείς και οι εκπαιδευτικοί και όλοι μας, οι μεγαλύτεροι, είμαστε ανίσχυρα εγώ. Ο λόγος που βλέπετε αυτό που βλέπετε δεν είναι τα παιδιά μας ή τα παιδιά μας ότι έχουν προβλήματα παραπάνω. Τα παιδιά αντανακλούν και τις σοβαρές ψυχικές δυσκολίες των γονέων τους. Έχουμε εμείς ανίσχυρα εγώ. Είναι ανίσχυρο εγώ, το εγώ του γονέου, το οποίο δεν έχει μάθει να λέει ούτε ένα όχι, δεν έχει μάθει το παιδί του να περιμένει, δεν έχει μάθει στη ματέωση. Γιατί δεν γίνονται όλα. Και έρχεται το παιδί στο σχολείο και τα θέλει όλα. Δεν γίνεται να τα θες όλα, θα χάσεις. Εγώ δεν είχα μάθει να χάνω, αλλά με βοήθησαν πάρα πολλοί οι καθηγητές μου. Γιατί όσο άριστος και να είσαι κάπου, θα χάσεις. Πρέπει να μάθεις να χάνεις, όπως μαθαίνεις και να κερδίζεις. Λοιπόν, η παλιά στόφα των ανθρώπων είχε πολλά μειονεκτήματα και σήμερα έχουμε όλα τα πλεονεκτήματα. Αλλά όπως και στο κινητό, έχουμε όλα τα πλεονεκτήματα, αλλά έχουμε ένα κινητό στο οποίο βάλαμε όλοι μας τη ζωή και γίναμε μια τηλεζωή. Και δεν συμφωνώ φυσικά με την τηλεζωή, θα σας τα πει και ο κύριος Χιόμος καλύτερα. Φυσικά και το κινητό είναι η κεντρική σύγκρουση και σήμερα πού να μιλήσει για θυμό στο κινητό, που είχαμε τηλεδιασκέψεις, τηλεφροντιστήρια, τηλεσχολεία, τηλεζωή, όλη την ώρα και είμαστε και εμείς τα πρώτα πρότυπα οι γονείς. Άρα το καλύτερο τρόπος είναι τα όρια να είναι από την αρχή. Όλες οι περιπτώσεις που είδα, παιδιών τα οποία ήταν εθισμένα, τα όρια είχαν σπάσει από την αρχή.
Κανένα παιδί δεν ήρθε ξαφνικά με 8 ώρες κολλημένο στον υπολογιστή, στο διαδίκτυο, σε οτιδήποτε μέσο διαδικτυακό. Κανένα. Όλα τα παιδιά είχαν ένα ιστορικό, άρα τι μας λέει? Μας λέει αυτό που έλεγε ο αείμνηστος καθηγητής μας του Τριχόπουλου στην Αθήνα, μέγας καθηγητής της επιδημιολογίας στατιστικής, ο οποίος έλεγε ότι τα δύο βασικά υπουργεία στην Ελλάδα είναι το παιδείας και το υγείας, παρόλο που ο ίδιος ήταν της υγείας, λέει το παιδείας έχει μεγαλύτερο ρόλο, γιατί εκεί είναι η πρόληψη. Και αν θες να προλάβεις, αυτός αγωνίζονταν τότε για το κάπνισμα. Τότε οι γιατροί καπνίζαν από τον ένα θάλαμο στον άλλο. Και αγωνίζονταν τότε για το κάπνισμα, το οποίο φυσικά αυτό ξεπεράστηκε από τότε. Αλλά αν τα έβλεπε τα σημερινά, θα έλεγε πιστεύω το ίδιο. Αν θες να έχεις μια βελτίωση στην Ελλάδα, πρέπει να ξεκινήσεις από το παιδείας με τη βοήθεια του υγείας. Εκεί είναι η πρόληψη. Ωραία, ευχαριστούμε. Να περάσουμε σε ένα δεύτερο κύκλο ερωτήσεων. Τι σημειώνετε τόση ώρα, δεν θα μας κάνετε ερώτηση? Δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις σήμερα. Κύριε Μαραμή, με τα 5 παιδιά, η κυρία, η συνάδελφος από το Λαγκαδά, με τα πόσα, με τα 9 παιδιά που είναι εδώ σήμερα για δεύτερη φορά. Δώστε το μικρόφωνο στην καλή συνάδελφο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εξαιρετικές οι παρουσιάσεις και εισηγήσεις. Δεν είχα κάτι συγκεκριμένο να ρωτήσω, απλά τώρα αφού μου δίνετε το λόγο, θέλω λίγο να επισημάνετε τον τύπο του διαταραγμένου γονέα. Είναι λίγο ευρύ, για να μην χαρακτηρίζουμε πολύ εύκολα, γιατί στο σχολείο βλέπουμε πάρα πολλά κάθε μέρα, αντιμετωπίζουμε πολλά με τους γονείς. Λίγο έτσι ένα πλαίσιο για να μην βγάζουμε εύκολα συμπεράσματα, αλλά και να... Η Αμερικάνικη Ψυχιατρική Εταιρεία... Μισό λεπτό λίγο να πάρουμε και να κάνω 2 άλλες ερωτήσεις. Θάνο, θα ρωτήσεις κάτι κι εσύ? Ναι. Ανδριάννα, εσύ έχεις ενδιαφέροντα θέματα. Πες μας και εσύ κάτι. Ωραία. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σε αυτή την πάρα πολύ όμορφη παρέα σήμερα εδώ, με εξαιρετικούς επιστήμονες, συναδέλφους. Δεν θα έλεγα ότι έχω ερώτηση, όσο τοποθέτηση όσον αφορά το θέμα της επικοινωνίας. Ως μητέρα 3 παιδιών και εκπαιδευτικός σχολείο αρκετά χρόνια, θεωρώ, πλέον των 20, και έχοντας στο μυαλό μου ότι το αρχικό μου στοίχημα ως μητέρα ήταν το να καταφέρω μια σωστή επικοινωνία με τα παιδιά μου. Αυτό δηλαδή που λέμε να καταφέρω να μην μου έχουν μυστικά, να μου λένε τα πάντα, να μπορέσουμε να επικοινωνούμε τα συναισθήματά μας αμφίδρομα. Και εμείς ως γονείς προς τα παιδιά και τα παιδιά προς εμάς. Θεωρώ ότι όλα περνάνε μέσα από την επικοινωνία. Ακόμα και η δική μας, μιλώ καθαρά από εμπειρία προσωπική και τι παρατηρώ και στο σχολείο. Έχουμε έλλειψη επικοινωνίας, σωστής επικοινωνίας με τα παιδιά. Δεν θα πω και με τους μαθητές μας, θα πω γιατί είμαστε σε μια σχολή γονέων. Αρκούμαστε σε μια τυπικά λεκτική επικοινωνία, που το να μαγειρεύω εγώ εκείνη την ώρα να με καλεί το παιδί, θέλω να σου πω κάτι, ναι, πες, ακούω εγώ. Δεν θεωρώ ότι ικανοποιεί την ανάγκη των παιδιών για επικοινωνία και από εκεί έρχονται μετά και η έλλειψη σε συναισθηματική νοημοσύνη και σε ενσυναίσθηση που δείχνω ότι δεν την κατέχω και δείχνω με αυτά τα εξωγλωσσικά στοιχεία και αυτή την προσέγγιση της επικοινωνίας και δεν μπορώ να την περάσω και στα παιδιά. Όταν υπάρχει, θεωρώ, τέτοιας μορφής έλλειψη επικοινωνίας με τα παιδιά, το θεωρώ με μία μαθηματική ακρίβεια σίγουρο ότι αυτό αυξάνει σε κάθε πτυχή του παιδιού και με τη σχέση του με τους γονείς του και στην συμπεριφορά του στο σχολείο. Και αυτό το οποίο αναφέρθηκε επίσης, ότι στις περισσότερες περιπτώσεις οι γονείς έχουμε το πρόβλημα, είναι γεγονός. Γιατί και εμείς έχουμε ένα διτό ρόλο. Είμαστε και εκπαιδευτικοί, είμαστε και γονείς. Έρχονται στο σχολείο γονείς και τα προβλήματα δεν λύνονται, δεν μπορούμε να τα λύσουμε, γιατί έχουμε πρόβλημα με τους γονείς. Και τους το λέμε, μην μας βλέπετε ως ένα αντίπαλο δέος, ως τον εκπαιδευτικό. Και εγώ γονιός είμαι. Και εγώ θέλω να δω πώς είναι. Δεν μπορούμε να επικοινωνήσουμε. Υπάρχει ή ο παθητικός γονιός ή ο γονιός ο επιθετικός. Πάρα πολύ σπάνια ο γονιός ο οποίος έχει μια ενεργητική ακρόαση και που έχει τη διάθεση να επικοινωνήσει μαζί μας. Και φυσικά όλα αυτά περνάνε μετά και στα παιδιά. Θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το στοιχείο της επικοινωνίας και πρέπει λίγο όλοι μας να στοχεύσουμε σε αυτό.
Και χαίρομαι πάρα πολύ που ακούστηκε σήμερα εδώ από εξέχοντες επιστήμονες. Ας το έχουμε όλοι στο μυαλό μας, γιατί τα παιδιά το αντιλαμβάνονται. Νομίζουμε ότι δεν το καταλαβαίνουν, αλλά καταλαβαίνουν κατά πόσο έχουμε τη διάθεση να επικοινωνήσουμε μαζί τους ή όχι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο. Εμείς ευχαριστούμε. Από τους μπαμπάδες δεν θα μιλήσει κάποιος? Κύριε Ρουκά, εγώ νόμιζα σηκώθηκες για να κάνεις ερώτηση, αλλά εσύ φεύγεις. Τι να κάνω. Καλησπέρα και από μένα. Κύριε Καρατάσου, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, πραγματικά. Και όση ώρα κάτσα είμαι ενθουσιασμένος και λυπάμαι που δεν ήμουν και πιο νωρίς εδώ. Λοιπόν, 2 παιδιά, 2 αγόρια, 6η και 4η δημοτικού. Τον έναν μάλιστα τον βραβεύσαμε την Κυριακή στη Μαθηματική Εταιρεία. Έτσι ακριβώς. Άρα κάτι καλό γίνεται. Και έπρεπε να διαχειριστούμε, γιατί δεν βραβεύσαμε και τον πρώτο, αλλά αυτός θα βραβευτεί μετά από 1 μήνα, γιατί είναι άλλος διαγωνισμός. Και έπρεπε να το εξηγήσουμε αυτό. Λοιπόν, πολλές δραστηριότητες. Κάποτε, όταν ήμουν χωρίς παιδιά, συγχαινόμουν, συγγνώμη για τη λέξη, την λέξη δραστηριότητες. Τι δραστηριότητες θα κάνουν τα παιδιά? Ήταν πολύ αγχωτικό για μένα όλο αυτό. Δραστηριότητες. Να κάνουν τα παιδιά δραστηριότητες. Και μου το λέγανε έτσι επιτακτικά. Λοιπόν, απλά είχα ξεχάσει ότι και εμείς είχαμε δραστηριότητες όταν ήμασταν παιδιά, μόνο που ήταν τα πράγματα λίγο πιο απλά. Και εμείς πηγαίναμε στα αγγλικά μας, κάναμε το οδείο μας, όποιοι ασχολούνταν με μουσική. Είχαμε όμως γειτονιά, έτσι. Ήταν διαφορετικές συνθήκες. Οπότε όλα αυτά αντικαταστάθηκαν από το να πηγαίνουμε από εδώ και από εκεί. Εμείς είμαστε λίγο πιο τυχεροί, γιατί είμαστε εδώ γύρω, τα έχουμε όλα γύρω-γύρω. Ξέρω εγώ, τη Χάνθ μας, εδώ τον παιδικό ιανό που πολλές φορές αγοράζουμε, τα βιβλία μας και όλα αυτά. Είναι θέμα διαχείρισης και χρόνου, αγαπητοί μου κύριοι. Έτσι, και οι δραστηριότητες οι δικές μας είναι μάλλον το πρόβλημα και όχι των παιδιών, από ό,τι έχω καταλάβει. Αν κάποιοι είναι ελεύθεροι επαγγελματίες και είναι λίγο πιο περιορισμένος ο χρόνος τους, τότε εκεί που γίνεται όλο αυτό και όντως η κυρία που μαγειρεύει θα πει «Ναι, Κωνσταντίνε, πλέον δικό μου, ναι, πες μου τώρα τι» κτλ. Αλλά δεν έχεις. Πρέπει πραγματικά να σκύψεις, όταν είσαι ακόμα πιο ψηλός εσύ από τα παιδιά σου, να καθίσεις κάτω στο δικό τους το ύψος, να τους μιλήσεις για να δεις ότι. Να δουν αυτά μάλλον ότι έχεις την προσοχή τους, και τότε να προσπαθήσεις μέσα σε λίγα λεπτά να τους φέρεις έτσι πιο κοντά σου. Ποιοτικός χρόνος, ναι, εγώ πιστεύω ότι το να πάμε μια βόλτα, το να βλέπουμε τους παππούδες όσοι είναι ακόμα εν ζωή, το να έχουμε το τραπέζι το οικογενειακό, όσο και αν παραδοσιακό, με τον άσχημο τρόπο ακούγεται αυτό, είναι καλό όταν συμβαίνει και όποτε συμβαίνει. Και το κυριότερο είναι να τους αφήνουμε να μιλάνε, να μιλάνε περισσότερο. Και κάτι τελευταίο για να μην σας κουράσω. Στο δημοτικό εδώ το δικό μας, το Ιωαννίδιο που πάνε τα παιδιά τα δικά μου, υπήρχε αυτός ο φόβος των εκπαιδευτικών να πούν κάτι στα παιδιά ως παρατήρηση. Εγώ λοιπόν, αν θέλετε με πιστεύετε, ξέρει ο Γιώργος, είχα πει σε όλες τις δασκάλες που είχαν μέχρι τώρα, λέω, μη φοβάσαι, λέω, δεν θα σου πω εγώ το δικό μου το παιδί έτσι, το παιδικό μου το παιδί αλλιώς. Λέω, ρίξε, λέω, όχι ψηλό, ρίξε, πες του, είσαι, λέω, παιδαγωγός. Είναι φοβισμένοι και εκπαιδευτικοί. Πολύ. Το είπαμε αυτό, Γιάννη, το είπαμε αυτό, ναι. Εγώ δεν έλειπα, αλλά συγγνώμη, το ξαναλέω σαν γονιός, δεν είμαι εκπαιδευτικός. Σας ευχαριστώ για να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Κάποιος άλλος, κύριε Γκροζούδη, εσύ που διαχειρίζεσαι με ιδανικό τρόπο τις παραβατικότητες και σε έχω παρακολουθήσει, θες κάτι να πεις? Η κυρία. Καλησπέρα και από μένα. Αλλιώς ήθελα να ξεκινήσω, αλλά από τη συζήτηση τελικά κατέληξα ότι θέλω να κάνω την εξής ερώτηση. Αυτό είναι και το κέρδος της ναι. Όχι, η άλλη τοποθέτηση θα ήταν καλή, αλλά νομίζω πιο σημαντικό είναι αυτό που θέλω να ρωτήσω τώρα. Ας πούμε ότι έχουμε 2 περιβάλλοντα. Ένα με όρια, με συναίσθηση, με συζήτηση, με αγάπη. Και έχουμε και ένα άλλο περιβάλλον, το οποίο είναι τελείως αντίθετο. Μια οικογένεια και μια άλλη οικογένεια. Και έρχεται το παιδί σου, δεν το αντιμετωπίζω ακόμα, γιατί είναι μικρή, φαντάζομαι κάποια στιγμή θα μου το θέσει ερώτημα. Είναι, μα γιατί η μαμά της τάδε την αφήνει να παίζει με το κινητό, να κάνει κινητό? Πώς το διαχειριζόμαστε αυτό? Γιατί, όπως τόνισα, είναι ακόμα μικρά. Όταν όμως αρχίσουν να αντιλαμβάνονται ότι εμείς δεν έχουμε το κινητό, γιατί αποσχολούμαστε με άλλον τρόπο, τέλος πάντων. Κάποια στιγμή όμως θα δει ότι αυτό είναι κάτι μαγικό, γιατί το χρησιμοποιεί η τάδε, γιατί κάτι πετυχαίνει με αυτό το τάδε, τέλος πάντων. Όταν λοιπόν έρθει αυτή η σύγκριση 2 διαφορετικών περιβάλλοντα, τέλος πάντων, 2 διαφορετικά περιβάλλοντα που είναι αντίθετα. Πώς διαχειριζόμαστε αυτήν την διαφοροποίηση?
Το δεύτερο περιβάλλον, τονίζω, είναι μια οικογένεια χωρίς όρια, το παιδί είναι στο κέντρο κτλ. Ναι, αυτό. Ωραία. Ευχαριστώ. Να δώσετε απαντήσεις, γιατί ήδη είναι πολλές. Και θα έχουμε και έναν τελευταίο κύκλο, αν κάποιος θελήσει να ρωτήσει κάτι και σε σχέση με όσα ακούσαμε. Λοιπόν, και φαντάζομαι να είναι ένας μπαμπάς. Είμαστε μειονότητα οι μπαμπάδες. Κοιτάζω κάποιον κύριο γι' αυτό. Λοιπόν, να ξεκινήσω το τελευταίο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ερωτήσεις. Λοιπόν, το δυνατό εγώ και ο δυνατός... Καταρχήν πίσω ακούγεται καλά. Ωραία, ωραία. Το δυνατό εγώ και η δυνατή προσωπικότητα του γονέα δεν την αφορά τι γίνεται σε καμία άλλη οικογένεια. Νόμος. Γιατί η οικογένεια είναι το κύτταρο της κοινωνίας, είναι αυτό το οποίο βοήθησε τον άνθρωπο να οργανωθεί σε ομάδες, είναι ισχυρότατη δεσμή με τα θετικά και τα αρνητικά, δεν θα την αγιοποιήσουμε και την ελληνική οικογένεια κτλ. Αλλά είναι ένας βασικός θεσμός κοινωνικοποίησης, τα αδέρφια, δεν το είπαμε σήμερα, έτσι. Τεράστια σχέση. Αδέρφια τα οποία έχουν σχέση ζωής μέχρι να φύγουν από τη ζωή. Και φυσικά και αδέρφια τα οποία για χρηματική διαφορά δεν μιλούνται. Όλα να τα πούμε, έτσι. Αλλά το δυνατό, εγώ ξέρετε, δεν λογαριάζει τι γίνεται στην άλλη οικογένεια, διότι στη δική μας οικογένεια, όχι από εγωισμό, ισχύει αυτό. Και ούτε με την οτροπία αν σου αρέσει κτλ. Στη μικρή ηλικία γιατί έτσι, γιατί ξέρετε το μικρό παιδί δεν θα το καταλάβει, στη μεγαλύτερη ηλικία με διαπραγμάτευση φυσικά. Και φυσικά το παιδί μας μπορεί μεθαύριο να θέλει χωρίς όρια και έχει δικαίωμα και να διαλέξει και μια ζωή χωρίς όρια. Να συμπληρώσω κάτι σε αυτό. Τώρα, εγώ ας πούμε τόσα χρόνια έχοντας την ευθύνη της Κεντρικής Μακεδονίας, 35.000 εκπαιδευτικοί, 2.867 σχολικές μονάδες, για κάποιο λόγο, είτε καλό είτε κακό, ερχόταν όλες οι πληροφορίες στο γραφείο μου. Αυτό το Viber που κυκλοφορεί σε κάθε τάξη είναι καταστροφικό για μένα. Γιατί υπάρχει ένας γονιός, ο οποίος ανατρέπει τα πάντα. Συγγνώμη. Πυροδοτεί, σωστά. Πυροδοτεί. Μέσα από εκεί πηγαίνει η μαμά στο σπίτι και λέει στον μπαμπά, κοίταξε, ήμουνα τώρα με τη Μαρία, ο γιος της γράφτηκε στη μουσική. Να γράψουμε κι εμείς το παιδί στη μουσική. Μετά το άλλο παιδί γράφτηκε στο μπαλέτο. Το άλλο παιδί γράφτηκε κάπου αλλού. Όχι. Δεν έχει σημασία τι έκανε η διπλανή οικογένεια. Η ισχυρή οικογένεια θα πρέπει να διερευνήσει ποιες είναι οι κλίσεις και τα ενδιαφέροντα και οι ικανότητες του παιδιού της, τι ταιριάζει, ναι, κύριε Διευθυντά, ναι, να ανακαλύψει ακριβώς αυτά και να στείλει το παιδί εκεί. Ανεξάρτητα τι κάνει η Μαρία και η κάθε Μαρία με την οποία πίνει μαζί καφέ. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δεν μπορεί να επηρεαζόμαστε και να καθορίζουμε το μέλλον των παιδιών μας. Γιατί αυτές οι παράλληλες δράσεις είναι αυτές οι οποίες ενισχύουν την προσωπικότητα του παιδιού. Τη γνώση πλέον τα παιδιά την παίρνουν πολύ πιο νωρίς από τους δασκάλους. Γι' αυτό και οι δάσκαλοι μπορεί να έχουν χάσει, μου επιτρέπεις, Βαγγέλη, να το πω αυτό, λίγο το κύρος τους. Έτσι. Τη γνώση τα παιδιά λίγο πολύ την έχουν. Το υπόλοιπο μέρος, αυτό το κρυφό πρόγραμμα, το παράλληλο πρόγραμμα, να το πω καλύτερα, είναι αυτό που θα ενδυναμώσει το παιδί. Αλλά το κάθε παιδί έχει διαφορετικά χαρακτηριστικά και χρειάζεται διαφορετικές επιλογές. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε, κύριε Νταφούλη. Απόλυτα. Και μπορείτε να συνεχίσετε στις απαντήσεις. Ο ποιοτικός χρόνος με τα παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Κατάσιο, απόλυτα συμφωνώ. Ο ποιοτικός χρόνος με τα παιδιά, βασικό, δεν έχει σημασία η ποσότητα. Ένας γονέας μπορεί να είναι παρόν και να είναι παρόν με την παρουσία του δουλεύοντας ταυτόχρονα στο σπίτι, γιατί έχει δύσκολη δουλειά. Και όμως να είναι βασικό αυτό σχέση με το παιδί του, γιατί θα σου πει ότι ο γονέας του τα πάντα παρόν, έστω κι αν δεν ασχολείται πάρα πολύ με το να μιλήσει. Η παρουσία του και μόνο και ο ποιοτικός χρόνος επικοινωνίας μπορεί να είναι επαρκής.
Τώρα να πούμε και ένα αστείο, μην ξεχνάτε, πολλοί γονείς είμαστε τόσο, μην πω καμιά κουβέντα, που δεν ξέρει ο άλλος δεν ξέρουμε και τι τάξη πάνε τα παιδιά μας. Η εκπαιδευτική νομίζω το βλέπετε αυτό. Δηλαδή, να είσαι πατέρας, ξέρω εγώ, εντάξει, η μαμά ξέρει πάντα καλύτερα. Μοναδική σχέση, μητέρα, έτσι. Βρέφους από τον πρώτο χρόνο ζωής. Μητέρα νεογνού είναι ένα μαζί, στην αρχή εννοείται. Η τεράστια σχέση ζωής. Αλλά ήμαρτον, ας ξέρω κι εγώ ο πατέρας του παιδί μου πήγε γυμνάσιο επιτέλους. Εντάξει. Λοιπόν, μην τρομάξουμε λοιπόν όταν το παιδί αναζητήσει καινούριους παράδεισους με ψευδολύσεις, όπως τοξικές ουσίες, τα ναρκωτικά τα οποία σκίζουν σήμερα, η επαφή με όλους τους τρίτους και η πλήρης απόρριψη των γονέων όταν εμείς δεν αφιερώσαμε έστω τον λίγο ποιοτικό χρόνο. Είναι νόμος ότι όταν αφιερώσεις χρόνο θα το παραλάβεις πίσω από το παιδί σου και μάλιστα και θα το παραλάβεις και στα τελειώματα της ζωής σου. Αυτό είναι, να ξέρετε, ένας νόμος τεράστιος. Δεν περιμένουμε την αναγνώριση από τα παιδιά μας, ούτε η αγάπη περιμένει αναγνώριση. Αλλά θα έρθει έστω αργά στο γονέα ο οποίος έχει δείξει πραγματικό θέμα θυσίας. Αυτό το παιδί θα το δει. Και στο πρώτο, για το διαταραγμένο γονέα, η Αμερικάνικη Ψυχιατρική Εταιρεία είπε ότι τα θέματα τα ψυχοκοινωνικά όσο περνά τα χρόνια θα επικρατήσουν και επικράτησαν. Τα πρώτα ψυχοκοινωνικά θέματα τα ονόμασαν θέματα με την πρωταρχική ομάδα στήριξης, γιατί άρχισε να καταργείται και όλες τις οικογένειες. Και μιλάμε και για φροντιστές τώρα. Μιλάμε για παιδιά σε ιδρύματα, προσφυγικό μεταναστευτικό, διάφορα πράγματα. Σύγχρονες μορφές οικογένειας. Πράγματα οικογενειακά είναι τα πρώτα. Υπάρχουν τα εργασιακά, κοινωνικά ευρύτερα, ελλείμματα στην εκπαίδευση, παιδιά τα οποία δεν πάνε εκπαίδευση. Δεν έχουν εκπαιδευτεί, δεν πάνε σχολείο. Αυτά όλα που λέγαμε. Που είναι βασικά δικαιώματα των παιδιών. Τα τεράστια οικονομικά τα οποία διαλύουν οικογένειες, διαλύουν ακόμα και ψυχές παιδιών, τα οποία δεν έχουν την αφάνιση στο σχολείο. Τα έχουμε δει, τα βλέπουμε, τα παρακολουθούμε. Αλλά αυτό στο οποίο αναφερόμουν είναι ως ψυχική νόσο, είναι αυτό το οποίο έλεγε ο καθηγητής μου Στεφανής, και μνημονεύω πάντα τους καθηγητές μου ένιστος, στην Αθήνα, ο οποίος έλεγε το εξής, ότι η ψυχική νόσος του 20ου αιώνα, η μείζων, και του 21ου θα είναι η κατάθλιψη. Ήταν και είναι και θα είναι η κατάθλιψη. Αλλά αυτό που θα δημιουργήσει τα μεγαλύτερα προβλήματα είναι οι διαταραγμένες προσωπικότητες. Τότε, εμείς μαθαίναμε τα πρώτα των διαταραγμένων προσωπικότητων. Ναρκισσιστική, δραματική, μετεχνιακή, παρανοηδής, σχιζοειδής, παθητικοεπιθετική, δραματική. Όλες οι προσωπικότητες οι διαταραγμένες. Λοιπόν, όταν εγώ δεν μιλάω για ψυχική νόσο ενεργό, δηλαδή ότι έχω σχιζοφρένεια ή μανιοκατάληψη ή διπολική διαταραχή. Είμαι κυρίως ως προσωπικότητα. Γιατί ως προσωπικότητα, ξέρετε, δεν πάω και να θεραπευτώ. Είμαι ένας νάρκισσος, ο οποίος γιατί να θεραπευτώ. Ένας αντικοινωνικός, που επιτίθεμαι στους άλλους, δεν αναγνωρίζω δικαιώματα, επιτίθεμαι, σφάζω, φτιάχνω, κάνω, προπυλακίζω και δεν με νοιάζει, γιατί είμαι γνήσια αντικοινωνικός. Δεν θα σας δημιουργήσω πρόβλημα στο σχολείο ως καθηγητή ή καθηγήτρια. Ο πρώτος που θα σας δημιουργήσω πρόβλημα είμαι. Το πρόβλημα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι, συνήθως και σαν γονείς που είμαστε, δεν αναγνωρίζουμε τον εαυτό μας, δεν βαφτίζει κανένας το πρόβλημα και είναι αυτοί οι άνθρωποι που δημιουργούν τα προβλήματα. Και είναι νόμος ότι η ψυχική νόσος του γονέα θα επιφέρει προβλήματα και στο παιδί του, ανεξάρτητα αν το παιδί του βρει το δρόμο του μεθαύριο. Γιατί είναι ο γονέας, παράδειγμα, ο οποίος θα πλακωθεί με όλο το εκπαιδευτικό προσωπικό, με τους άλλους γονείς. Μην βάζουμε μόνο τους εκπαιδευτικούς. Δεν βλέπετε εκπαιδευτική κάθε μέρα και δεν χειριζόμαστε κι εμείς τα ψυχιατρικά ιατρεία, παιδοψυχιατρικά, γονείς μεταξύ τους, το παιδί μου χτύπησε το παιδί και να είναι στα δικαστήρια. Δηλαδή αυτά, ναι μεν τα νόμιμα δικαιώματα, ναι μεν η προάσπιση των δικαιωμάτων μας, αν το παιδί μου παράδειγμα κάθε μέρα το προπυλακίζουν, με συγχωρείτε, το σχολείο που είναι. Δηλαδή, εγώ ήρθα τώρα και ορίζω ότι το παιδί μου κάθε μέρα προπυλακίζεται. Είμαι ο Βάιος, με βαράει ο Γιώργος κάθε μέρα, κάνει ο πατέρας μου στον πατέρα του μηνύσεις και είμαστε στα δικαστήρια. Πού είναι το σχολείο, πού είναι οι μάρτυρες, πού είναι τέτοια. Μας καλούν, ξέρετε, αυτά είναι σχιζοφρενικά πράγματα. Αυτά είναι πρέπει να λύσουμε. Και μακάρι να γινόμασταν όλοι λίγο καλύτεροι σε αυτό. Πώς θα πάρω θέση για κάτι εγώ που δεν είδα. Ο άλλος με καλεί να πάρω θέση για κάτι που δεν είδα τίποτα. Ο γονέας λοιπόν, ο οποίος έχει ο ίδιος, δεν λέω ότι δεν θα τον λάβουμε υπόψη, θα τον ακούσουμε, αλλά θα βάλουμε και λίγο τα πράγματα στη θέση τους. Έτσι. Γιατί όχι αδύναμα πράγματα. Όχι να έχει δύναμη αυτός που φωνάζει και προπυλακίζει. Και όχι να μου έρχεται εμένα στην παιδοψυχιατρική κλινική στο Ιπποκράτιο πάντα ο θήτης, ο
οποίος φυσικά και μπορεί να έχει ανάγκη και ποτέ το θύμα. Γιατί τι κάνει το θύμα? Επαναθυματοποιείται με το να μην το φέρνει η οικογένειά του σε μια περίπτωση, παράδειγμα, συμμορίες συμπλοκής. Έχουμε επαναθυματοποίηση. Γιατί το παιδί αυτό δεν προστατεύεται. Ενώ ο θήτης, και γι' αυτό συχνά θα δείτε και από εκδίκηση θύματα να γίνονται θύτες. Θα το δείτε και αυτό σήμερα. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε άλλα 5 λεπτά. Ζητώ την υπομονή σας. Μία κουβέντα να μας πει, θέλει κάτι ο Διευθυντής. Όλοι μας έχουμε εμπειρίες πάρα πολλές και εγώ πάρα πολλά χρόνια στην εκπαίδευση. Όμως, κύριε Νταφούλη, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα το οποίο πραγματικά θεωρώ ότι έχει ξεπεράσει και οποιαδήποτε φαντασία. Ήρθε ο γονής να κάνει μια καταγγελία για τι συνέβαινε στο σχολείο με το παιδί του, ότι ήταν απομονωμένο, ότι δεν το έπαιζαν. Ο εκπαιδευτικός του λέει, μα εδώ το παιδί είναι ευτυχισμένο, είναι χαρούμενο, περνάει καλά. Πώς έρχεστε και λέτε αυτά τα πράγματα στο σπίτι, ότι δεν είναι έτσι? Και είπε μια ατάκα που εμένα με συγκλώνησε. Λέει, κοιτάξτε να δείτε, γιατί το παιδί ήθελε να ικανοποιεί τον πατέρα, που έψαχνε διαρκώς μήπως επήραξε, όλη την ημέρα ρωτούσε αυτό. Και το παιδί, για να τον ικανοποιήσει, του έλεγε ναι, στο διάλειμμα ο τάδε έκανε αυτό. Και οι εκπαιδευτικοί, όλοι οι εκπαιδευτικοί στην εφημερία, όλοι οι εκπαιδευτικοί στο σχολείο, στην τάξη που είχε το διευθυντής, όλοι έλεγαν ότι το παιδί είναι χαρούμενο και περνάει καλά. Και λέει, κοιτάξτε να δείτε, αν λέει, είπε, τρομερό αυτό, δεν ξέρω, αυτή τη στιγμή λέει έξω είναι μέρα ή νύχτα? Λέει, μέρα είναι. Αν έρθει το παιδί και μου πει είναι νύχτα, εγώ θα πιστέψω στο παιδί μου. Το είπε αυτό και μας συγκλώνησε. Δώστε και στον κύριο Γκροζούδη. Και αν θέλει κάποιος κάτι, στο φίλο μου εκεί πίσω. Ωραία. Και θα κλείσουμε με εσάς. Εδώ ακούσαμε από όλους και από τον κύριο Νταφούλη κατά κόρο να μάθουμε να ακούμε. Επίσης, αυτοί που εκπέμπουν, κύριε Κελεσίδη, όπως οι διευθυντές των σχολείων, τα βιβλιοπωλεία, ο Ιαννός μόνο και όλοι οι παρόντες εδώ πέρα ήρθαμε για να ακούσουμε. Υπάρχουν όμως πολλαπλάσιοι άλλοι που δεν ήρθαν να ακούσουν και δεν ακούνε. Άρα μήπως θα πρέπει η κάθε σχολική μονάδα να υιοθετήσει 1-2 ημερίδες όταν μη ακούων των γονέων για να βελτιώνονται τα βιβλιοπωλεία. Μόνο ο Ιαννός έκανε αυτή τη δράση. Μπράβο, συγχαρητήρια κύριε Καρατζά. Θα κάνουν και άλλα βιβλιοπωλεία και άλλοι σχολικοί παράγοντες οι οποίοι θα βάλουν τους γονείς να ακούσουν για να βελτιωθούμε. Διότι αυτό ελέγχθη, εγώ αυτό κρατάω, ότι όταν ακούμε βελτιωνόμαστε όλοι. Πολύ ωραία. Γιάννη, τελειώνουμε με τον κύριο πίσω. Έχει συνέδριο, έτσι. Θεού θέλοντος θα έρθουμε να το παρακολουθήσουμε την Παρασκευή στις 5 το απόγευμα, νομίζω, στο κόκκινο κτίριο, έτσι. Πολύ ενδιαφέρον, είδα τις θεματικές. Σας έστειλα και συγχαρητήριο μήνυμα. Έχετε το λόγο. Ναι, καλησπέρα, ευχαριστούμε πολύ. Όλοι που είμαστε εδώ πέρα και νομίζω όλοι οι γονείς θέλουμε να μεγαλώσουμε καλά παιδιά. Απ' την άλλη πλευρά όμως η κοινωνία μας γίνεται όλο και πιο δύσκολη και όλο και χειρότερη. Μπορούμε να μεγαλώσουμε καλά παιδιά σε μια κοινωνία λύκων? Ωραία. Με αυτή την απάντηση θα κλείσουμε. Λοιπόν, όταν φεύγει ένας άνθρωπος από τη ζωή, λέγονται οι μεγαλύτερες αλήθειες. Εκεί λέγονται όλα. Σκεφτείτε για οποιονδήποτε από εμάς, για τα παιδιά μας, για όλους, τι όμορφο πράγμα είναι να έχεις αφήσει ένα αποτύπωμα σε αυτή τη ζωή, την όμορφη που θέλουμε όλοι να ζήσουμε και για τα παιδιά μας, και να ακούσεις την ομορφιά του πόσο ωραίος άνθρωπος είσαι. Ούτε τα πλούτη, ούτε τα υλικά αγαθά, ούτε τίποτα δεν είναι που παίρνει ο άνθρωπος μαζί του. Ο άνθρωπος είναι η ψυχή του. Μένουν τα οστά του, η ψυχή του είναι κάτι ιερό, όμορφο, αθάνατο, και
όλος ο κόσμος, και εκεί, ξέρετε, σχεδόν, δεν είναι απαραίτητο να συμφωνούμε όλοι, υπάρχει μια ομοφωνία. Και εκεί ο άνθρωπος τελικά διαλέγει. Ναι, είναι δύσκολο γιατί υπάρχει η αγέλη των λύκων που κυριαρχούν καμιά φορά, αλλά να ξέρετε, αυτό είναι προσωρινό. Γιατί όπως έλεγαν όλοι οι μεγάλοι σοφοί και όλοι οι μεγάλοι άγιοι ακόμα, έλεγε και ο Καζατσάκης ότι παροδικά νικάει το κακό. Πάντα στην αρχή θριαμβεύει. Στο τέλος όμως θα νικηθεί από το καλό. Αυτή είναι και η ελπίδα μου και αυτό νομίζω ότι οφείλουμε να κρατήσουμε όλοι. Κύριε Καρατζά, αγαπητέ Νίκο, μήπως θέλεις να πεις κάτι πριν κλείσω, κάνω τον επίλογο. Θέλω να ευχαριστήσω όλους και πρώτα απ' όλους εσάς. Δεν έχω τίποτα να πω ιδιαίτερο. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα και χαίρομαι που η Σχολή Γονέων μπορεί να είναι χρήσιμη για γονείς, εκπαιδευτικούς και για όλους όσους έχοντας συναίσθηση, έχοντας αίσθημα ευθύνης, αντιλαμβάνονται ότι μέσα από τέτοιες συζητήσεις μπορούμε να γίνουμε όλοι καλύτεροι. Εμένα που μου γεννήθηκε μια απορία που θέλω να πολύ που μπορώ, για πολύ λίγο. Αστυνομία. Είμαι άτομο που πρέπει να επεξεργαστώ, να αναλύσω και μετά να μου έρθει αυτό που θέλω. Σε μια σύγκρουση, γονέα με παιδί, πού τελειώνει το όριο ενός στοργικού πατέρα, μιας στοργικής μητέρας που θα ακούσει, θα κατανοήσει, ξέρει το χαρακτήρα του παιδιού και πού πρέπει όμως να μπει η γραμμή, η οριοθέτηση ενός αντικειμενικού κριτή που καταλαβαίνει τα ελαττώματα του παιδιού και πρέπει να δώσει και στο παιδί να καταλάβει ότι ποιος είναι ο καθρέφτης του παιδιού, ότι έχεις δίκιο, σε καταλαβαίνω, σε πληγώνει, αλλά πρέπει να σου πω και τα λάθη σου. Πρέπει να σου πω τα μειονεκτήματά σου. Θα σου πω πράγματα που θα σε πληγώσουν. Πώς οριοθετούμε, γιατί θα σου πει δεν με ακούς, μα δεν με καταλαβαίνεις. Άμα το είσαι αυστηρός κριτής, θα σου πει δεν με καταλαβαίνεις. Δεν με άκουσες αληθινά, θα σου πει το παιδί, όταν είσαι αυστηρός κριτής. Με διάβασες, πολύ δίκιο. Σε όλες τις ψυχικές διαταραχές, ακόμα και στα μαθησιακά, το πρώτο που λένε και οι καθηγητές και οι γονείς είναι το παιδί έχει μεμένη αυτοπεποίθηση, η αυτοεκτίμηση, οι όροι που χρησιμοποιούνται. Ένα από τα πρώτα κομμάτια για να αποκτήσει το παιδί αυτοπεποίθηση είναι η αυτοεπίγνωση, δηλαδή να ξέρεις ποιος είσαι, δηλαδή και τα θετικά και τα αρνητικά. Βαφτίζουμε πάντα τις συμπεριφορές, μιλάμε πάντα με γνώμονα την αλήθεια, δεν κρυβόμαστε. Θα πούμε πολλά θετικά λόγια στο παιδί, θα πούμε και τα αρνητικά, αλλά με μια συμφωνία ότι δεν προσβάλλουμε το παιδί ως προσωπικότητα. Διότι το βλάκας, αν το πεις σε ένα παιδί, μένει ως χαρακτηρισμός, ενώ αν του πεις ότι αυτό που έκανες είναι ανοησία, είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Δηλαδή έχει τεράστια σημασία ο τρόπος. Ουσιαστικά λες, για μερικούς από εμάς είναι το ίδιο πράγμα. Όχι. Το ένα είναι χαρακτηρισμός και ξέρετε, ένα παιδί μπορεί ποτέ να μην ξεπεράσει τον πατέρα του που του διαβάζει μαθηματικά και του είπε ότι είσαι βλάκας, με έναν ανόητο χαρακτηρισμό του πατέρα, ενώ ο πατέρας απλά ήθελε να πιέσει ένα παιδί το οποίο βαριόταν ενδεχομένως. Είχε μια μαθησιακή δυσκολία και νόμιζε ο μπαμπάς ότι βαριότανε και το οποίο στιγμάτισε τη ζωή του παιδιού για μια ζωή. Γι' αυτό και είναι άσχημο πράγμα η κριτική και οι χαρακτηρισμοί. Τη συμπεριφορά όμως τη βαφτίζουμε. Γιατί το πρόβλημά μας σαν κοινωνία είναι ότι δεν βαφτίζουμε συμπεριφορές. Και εφόσον δεν βαφτίζουμε, δεν θα μάθει το παιδί μας ότι αυτό που κάνει είναι λάθος. Και θα πάει στο σχολείο, θα τα θέλει όλα δικά του, θα μας λένε εκπαιδευτικοί, δεν μαζεύεται, μαλώνει με τα άλλα παιδάκια και αρχίζουν εκεί τα προβλήματα. Ας το μάθουμε λίγο πιο πριν εμείς, ότι υποχωρούμε. Αυτό το δεχτεί από εμάς πρώτα. Είναι σημαντικό νομίζω να ξεκινάμε πάντα με κάτι θετικό και εκείνο που να λέμε ότι μα εσύ που κάνεις αυτό τόσο ωραία, που έχεις αυτό το χάρισμα, που κάνεις το άλλο και δημιουργούμε μια ατμόσφαιρα, γιατί δεν προσέχεις λίγο και προς αυτή την κατεύθυνση την άλλη και νομίζω, κύριε Νταφούλη, ότι μπορούμε να το επιβάλλουμε καλύτερα. Πολύ ωραία. Θερμές ευχαριστίες λοιπόν στον κύριο Βάγιο Νταφούλη για την εμπνευσμένη και πολύ κατατοπιστική παρουσία του. Μας προσέφερε, νομίζω, πολύτιμες γνώσεις και εργαλεία που μπορούν να κάνουν τη διαφορά στη σχέση μας με τα παιδιά μας. Ένα επίσης μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς για την ενεργή συμμετοχή και τη ζεστή παρουσία σας.
καθώς και όσους μας παρακολουθούν διαδικτυακά, τους οποίους προτείνω την επόμενη φορά να τους δούμε εδώ, να είναι μαζί μας από κοντά. Ελπίζω και φεύγω από εδώ με τη σκέψη ότι οι γνώσεις που μοιραστήκαμε σήμερα συμβάλλουν στη δημιουργία μιας πιο υγιούς και συναισθηματικά ασφαλούς οικογενειακής ατμόσφαιρας. Θέλω να σας προσκαλέσω στην επόμενη συνάντησή μας. Έχουμε ένα εξίσου σημαντικό θέμα, εθισμός παιδιών και εφήβων στο διαδίκτυο, ηλεκτρονικά παιχνίδια, ο ρόλος της οικογένειας στην πρόληψη και αντιμετώπιση του φαινομένου. Καλεσμένος μας θα έρθει από την Αθήνα, είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Σιώμος. Νομίζω πανελλαδικά ότι είναι ο γκουρού στα θέματα του διαδικτύου. Μας κάνει μεγάλη τιμή, γιατί είναι πνιγμένος, έχει ιατρείο στη Λάρισα, έχει ιατρείο στην Αθήνα, έχει πολλές προσκλήσεις. Παρ' όλα αυτά όμως, για χάρη της αλυσίδας πολιτισμού Ιαννός, θα έρθει και θα είναι μαζί μας. Μέχρι τότε, εγώ προτείνω να συνεχίσουμε να μαθαίνουμε, να εξελισσόμαστε και κυρίως, αγαπητέ Βάγιο, μου επιτρέπεις τον ελληνικό, να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Σας ευχαριστούμε και σας ευχόμαστε ένα καλό βράδυ. Καλό.